Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Παρουσιάζουμε σήμερα το δεύτερο βαρόμετρο by Red Wolf The PR, που στόχο έχει να εμβολιάσει τον δημόσιο διάλογο με χρήσιμα δεδομένα. Μαζί μου στο στούντιο εκλεκτοί καλεσμένοι. Αρχίζω από τον κύριο Κωνσταντίνο Ντάλτα, Managing Director της Red Wolf Ogilvy. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο κύριος Γιώργος Βρίκης, Διευθυντής της Prime Consulting. Ο κύριος Γιάννης Καρούσος, Αντιπρόεδρος του Δημοκρατικού Συναγερμού. Ο κύριος Ανδρέας Πασιουρτίδης, βουλευτής του ΑΚΕΛ, και η κυρία Χριστιανά Ερωτοκρίτου, αναπληρώτρια πρόεδρος του ΔΙΚΟ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Και ο Μάριος Πελεκάνος, πρόσωπος τύπου του ΕΛΑΜ. Καλησπέρα κύριε και κυρία μου. Λοιπόν, και πάμε ευθύς αμέσως να δούμε την ταυτότητα της έρευνας που θα παρουσιάσουμε σήμερα. Δίνω τον λόγο στον κύριο Βρίκη να μας βοηθήσει και να μας πει λίγο τι ακριβώς είναι η έρευνά μας. Αρχήν, όπως είπες, Νικόλα, είναι το δεύτερο βαρόμετρο μετά από την περσινή πρώτη κύμα που είχαμε κάνει. Συνεχίσαμε φέτος με το δεύτερο. Να σημειώσω ότι στη φετινή χρονιά έκαναμε ένα μεγαλύτερο δείγμα. Έχουμε φτάσει σχεδόν τις 1.200 συνεντεύξεις, 1.186 συγκεκριμένα, οι οποίες είναι ένα πολύ αντιπροσωπευτικό δείγμα. Διεξήχθηκε Παγκύπρια με τυχαία αστροματοποιημένη πολυσταδιακή δειγματοληψία με μέθοδο των τηλεφωνικών συνεντεύξεων. Διεξήχθη στο διάστημα 10 με 21 Μαρτίου και δικαίωμα συμμετοχή σε άτομα άνω των 18. Να σημειώσω ότι το στατιστικό φάλμα είναι γύρω στο 3%, συμπλην 3%. Λοιπόν, και πάμε να ανοίξουμε την πρώτη ενότητα των ερωτήσεων που αφορά την κοινωνία της Κύπρου. Ποιο είναι το σημαντικότερο πρόβλημα στην καθημερινότητά μας. Με πράσινο χρώμα βλέπουμε το 2025 και με κόκκινο χρώμα το 2024. Ακρίβεια απάντησε το 48%. Οικονομικά απάντησε το 18%, μεταναστευτικό το 15%, εγκληματικότητα 7%, άλλο το 12%. Βλέπουμε δηλαδή μία αύξηση της ακρίβειας σε σχέση με πέρσι. Περνάμε στην επόμενη κάρτα. Εάν είστε ικανοποιημένοι από την οικονομική κατάσταση της Κύπρου, 39% σίγουρα όχι απαντά, μάλλον όχι το 34%, μάλλον ναι το 21%, σίγουρα ναι το 4%, δεν απαντά το 2%. Η επόμενη κάρτα, είστε ικανοποιημένοι από την οικονομική σας κατάσταση, μάλλον ναι απαντά το 40%, σίγουρα ναι απαντά το 18%, σίγουρα όχι επίσης 18%, μάλλον όχι το 24%. Και σε ό,τι αφορά την αισιοδοξία τους για το μέλλον, οι πολίτες απαντούν 34% σίγουρα όχι, 38% μάλλον όχι, 22% μάλλον ναι και 6% σίγουρα ναι. Περνάμε στην επόμενη κάρτα. Πόσο σας επηρεάζουν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. 33% απαντά καθόλου. 22% απαντά λίγο, 20% όχι και τόσο, αρκετά απαντά το 21% και 4% πάρα πολύ. Βλέπουμε και ηλικιακά πώς οι πολίτες απαντούν στο ίδιο ερώτημα. Περνάμε στην επόμενη ερώτηση που αφορά την εμπιστοσύνη στους θεσμούς. Σε ό,τι αφορά το γενικό ελεγκτή, εδώ υπάρχει ένα ενδιαφέρον στοιχείο, καθώς πέρσι οι πολίτες είχαν απαντήσει κατά 46% ότι εμπιστεύονται την ελεγκτική υπηρεσία και το γενικό ελεγκτή. Φέτος αυτό το ποσοστό έχει κατέβει στο 30%. Η Εκκλησία παραμένει στα ίδια περίπου επίπεδα στο 36%. Η αστυνομία έχει ανεβεί λίγο στο 36%. Βελτιωμένη και η εμπιστοσύνη προς την κυβέρνηση που έχει ανέβει από το 15% στο 23%. Η νομική υπηρεσία, ο Γενικός Εισαγγελέας συγκεκριμένα, ελαφρώς πιο κάτω. Η Κεντρική Τράπεζα είναι σχετικά ανεβασμένη και μια βελτίωση υπάρχει και σε ό,τι αφορά το Κοινοβούλιο. Σταθερά σε χαμηλά επίπεδα κινούνται τα πολιτικά κόμματα, μόλις το 5%. Λοιπόν, και πάμε να κάνουμε ένα πρώτο γύρο για να σχολιάσουμε όσα έχουμε δει, αρχίζοντας από τον κύριο Ντάλτα. Βλέποντας, Νικόλα, ότι τα προβλήματα της καθημερινότητας παραμένουν εκεί και είναι αυτά τα οποία αντιμετωπίζει η κοινωνία και οι πολίτες, σε βασικό επίπεδο το κομμάτι της ακρίβειας και τα οικονομικά, όμως σε κάποιους δείκτες βλέπουμε, και αυτό αποτυπώνεται προφανώς και κοντά σε μια ακόμη χρονιά αυτής της διακυβέρνησης, ότι έχουν μειωθεί όπως το μεταναστευτικό και η εγκληματικότητα, που είναι αρκετά
πιο κάτω σε σχέση με την προηγούμενη δημοσκόπηση την οποία είχαμε κάνει. Επίσης, μέσα από αυτούς τους δείκτες βλέπουμε ότι το μέλλον προσπαθούν οι πολίτες να το δουν λίγο πιο αισιόδοξο, αλλά όχι και τόσο πολύ. Σίγουρα όμως, όσο περνάει ο καιρός, η κοινωνία έχει θέματα τα οποία είναι βασικά καθημερινότητας και όχι τα πολύ μεγάλα τα οποία λέμε, και εκεί είναι το ενδιαφέρον. Κύριε Βρίκη. Θα συμφωνήσω με τον Κώστα. Εξακολουθούν τα σημαντικότερα προβλήματα του κόσμου να είναι η ακρίβεια, και αν το συνδυάσουμε και με το οικονομικό, που είναι παρεμφερή προβλήματα, βλέπουμε ότι 2 στους 3 εξακολουθούν να αντιμετωπίζουν τα συγκεκριμένα προβλήματα, με μια σημαντική αύξηση στο θέμα της ακρίβειας, το οποίο περιλαμβάνει πάρα πολλούς τομείς. Επίσης, βλέπουμε ότι υπάρχει μια μικρή αντίθεση στην εικόνα που έχουν για την οικονομική κατάσταση την προσωπική τους σε σχέση με τη χώρα, που φαίνεται ότι στην κατάσταση της χώρας είναι πολύ χειρότερη η κατάσταση από ό,τι θεωρούν στην προσωπική τους κατάσταση. Υπάρχει μια αισιοδοξία στους 3 στους 10 περίπου ότι θα είναι καλύτερη η κατάσταση στο μέλλον όσον αφορά την οικονομική τους κατάσταση. Επίσης, βλέπουμε στους θεσμούς ότι υπάρχουν ουσιαστικά μικρές αυξήσεις στο Κοινοβούλιο και στην Κεντρική Τράπεζα και λίγο στην αστυνομία. Βλέπουμε μια αύξηση στο θεσμό της κυβέρνησης που έναν 8% είναι αρκετά σημαντικό. Το πιο μεγάλο, αν μπορούμε να πούμε, η πιο μεγάλη αλλαγή που μπορούμε να πούμε είναι στο θέμα του γενικού ελεγχτή, που έναν σημαντικό ποσοστό, 16%, έχει μειωθεί. Έχει μεσολαβήσει η πάυση του γενικού ελεγχτή. Ναι. Που εδώ αποτυπώνει... μπορούμε να δούμε, για να βοηθήσουμε, ότι έχουμε αύξηση που άλλαξε και το πρόσωπο στην αστυνομία, μείωση που άλλαξε το πρόσωπο στον γενικό ελεγκτή. Της κυβέρνησης φαίνεται ότι με τον δεύτερο χρόνο διακυβέρνησης αποκτά θετικά σημεία σε σχέση με τα πριν ένα χρόνο, και τα υπόλοιπα ισορροπούν στο ίδιο επίπεδο. Όπως είναι σημαντική και η αύξηση και για το Κοινοβούλιο αυτή την χρονιά. Είναι σημαντικό ότι βλέπουμε κάποιες αυξήσεις σε βασικούς θεσμούς. Δεν μπορούμε όμως να παραγνωρίσουμε ότι στα πλήστα εξακολουθεί να υπάρχει μια κακή εικόνα. Κυρίως φαίνεται ότι υπάρχει θέμα στο θέμα της καθημερινότητας, αλλά στις μεγάλες υποθέσεις φαίνεται να υπάρχει καλύτερη διαχείριση. Λοιπόν, κύριε Καρούσου. Ναι, είναι ξεκάθαρο αυτό που φαίνεται από τη μέτρηση. Αυτή είναι ότι οι πολίτες, αυτό που τους ενδιαφέρει περισσότερο είναι η καθημερινότητα τους, και όταν εννοούμε καθημερινότητα, αυτά που ζουν κάθε μέρα, και ιδιαίτερα η τσέπη των πολιτών, το κόστος ζωής δηλαδή. Και ήταν εντυπωσιακή αύξηση από πέρσι σε φέτος σε αυτή τη μέτρηση, και πρόβλεψη μου είναι ότι αυτή η άρνηση θα συνεχίσει να αυξάνεται αν δεν πάρθουν κάποια μέτρα για να μειωθεί αυτή η αρνητική επίδραση που έχει στους πολίτες. Και νομίζω θέλει έναν ολοκληρωμένο σχεδιασμό και πολλές αποφάσεις για να επιληθούν αυτά τα πράγματα, αλλά ως πρώτο σχόλιο είναι αυτό, ότι οι πολίτες φαίνεται να τους ενδιαφέρει πρώτον και πιο σημαντικό είναι η καθημερινότητα, και ιδιαίτερα το κόστος ζωής. Κύριε Πασουρτή. Είναι προφανές ότι η ιεράρχηση των ζητημάτων για τον κόσμο πολλές φορές είναι διαφορετική από ό,τι περιμέναμε να είναι ή από ό,τι ήταν τα τελευταία χρόνια. Και αν δείτε όσον αφορά την ακρίβεια, νομίζω είναι αυταπόδεικτο πλέον ότι ενδιαφέρει τον κόσμο η απλή καθημερινή διαβίωση του, και θεωρώ ότι αυτό δυστυχώς δικαιώνει και τις θέσεις του ΑΚΕΛ τα τελευταία χρόνια, που βάζει εισηγήσεις για αυτά τα θέματα, όπως είναι η μείωση του ΦΠΑ στο ρεύμα, η κατάργηση του ΦΠΑ επί του φόρου κατανάλωσης των καυσίμων, όπως είναι η αναστολή επιβολής των πράσινων φορολογιών, αλλά και τα υπερκέρδη των τραπεζών για τη διοχέτευση στις ευάλωτες ομάδες για επιδότηση των στεγαστικών επιτοκίων. Και βλέποντας αυτό, θέλω να πιστεύω ότι θα ταρακουνήσει κάπως την κυβέρνηση, γιατί αν δεν λάβει μέτρα που θα απαλύνουν την καθημερινότητα των πολιτών, πολύ φοβούμαι ότι και η επόμενη μέτρηση σας θα είναι ακόμα περισσότερη η στήλη, ακόμα ψηλότερη η στήλη όσον αφορά την ακρίβεια. Ευχαριστώ. Κύριε Ροδοκρήτου. Να μην επαναλάβω τα ίδια. Είναι ξεκαθαρό ότι εκείνο που ενδιαφέρει, εκείνο που καίει τον κόσμο, προφανώς είναι η ακρίβεια, τα οικονομικά, η καθημερινότητα τους, τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν, στα έξοδα του νοικοκυριού, στα έξοδα της οικογένειας, να τα βγάλουν πέρα μέχρι το τέλος του μήνα. Εκείνο που με κάνει ιδιαίτερη εντύπωση είναι η ηλικιακή κατανομή σε όλες τις ηλικίες.
εκτός από την ηλικία των 65 συν, που κάποιος μπορεί να θεωρήσει ότι από εκείνους που έχουν αφιπηρετήσει και μετά ίσως να μην έχουν τόσες πολλές οικονομικές υποχρεώσεις, όπως μια οικογένεια που έχει παιδιά και ούτω καθεξής, σε όλες τις ηλικίες είναι πάνω από το 50% αυτοί που θεωρούν ότι η οικονομία και τα οικονομικά τους είναι το πιο σημαντικό πρόβλημα που τους καίει. Άρα δεν είναι ανάγκη να δούμε καμία άλλη κάρτα, δεν είναι ανάγκη να δούμε καμία άλλη δημοσκόπηση. Είναι ξεκάθαρο ότι η μηνιαία διαβίωση του κόσμου σε όλα τα ηλικιακά στρώματα, από τους πιο νεαρούς μέχρι και εκείνους που έχουν αφιπηρετήσει, εκείνο που τους καίει περισσότερο είναι η ακρίβεια. Εκείνο επίσης που μου κάνει εντύπωση, και δεν ξέρω αν αυτό δημοσκοπικά μπορούμε να το αναλύσουμε, είναι αν συνδέσει κάποιος το μεγαλύτερο πρόβλημα που λέει ο κόσμος ότι τον απασχολεί, που είναι η ακρίβεια, είναι το κόστος ζωής, μαζί με το έβριμα για την αισιοδοξία, που 2 στους 3 δεν είναι και τόσο αισιόδοξοι, εάν η προτεραιότητα του κόσμου είναι η ακρίβεια και για το μέλλον δεν είναι τόσο αισιόδοξη, διερωτώ με αν μπορεί κάποιος να καταλήξει στο ασφαλές συμπέρασμα ότι το επόμενο διάστημα που αναμένει ο κόσμος να έλθει δεν θα είναι και τόσο καλό οικονομικά ή δεν θα είναι και τόσο αισιόδοξο στο μέλλον. Και εδώ έρχονται, θεωρώ, οι υπεύθυνες και οι σωστές πολιτικές στο μέτρο που η χώρα αντέχει και στο μέτρο που οικονομικά είναι εφικτό. Αλλά το μήνυμα, νομίζω, είτε στα κόμματα που κυβερνούν, είτε στα κόμματα που αντιπολιτεύονται, είναι με υπευθυνότητα και ρεαλισμό, πάντοτε μέσα στα πλαίσια του εφικτού, πρέπει να ελαφρύνουμε τον κόσμο. Πρέπει να βοηθήσουμε τον κόσμο. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πελεκάν. Θεωρώ ότι οι πολίτες μέσα από την απάντησή τους, γιατί αντιλαμβάνομαι, κύριε Βρίκη, ότι μία επιλογή μπορούσαν να κάνουν οι πολίτες, ουσιαστικά έρχονται και κάνουν μια ανακατανομή σε σχέση με το 2024, θέτοντας ακόμα πιο ψηλά το θέμα της ακρίβειας. Με λίγα λόγια προσπαθώ να πω ότι ενδεχομένως να μην, οι απαντήσεις να ήταν στοχευμένες στην ακρίβεια, δηλαδή μπορεί να μην θεωρούν οι συμπολίτες μας ότι έχει βελτιωθεί το μεταναστευτικό ή ότι έχει βελτιωθεί η εγκληματικότητα, απλά έχουν μετακινηθεί προς την ακρίβεια, γιατί ακόμα περισσότεροι συμπολίτες μας θεωρούν ότι σήμερα αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Και είναι ένα από τα προβλήματα που έχουμε σημειώσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Έχουν γίνει κάποιες κινήσεις, είτε με τη μείωση στο ΦΠΑ, στον ηλεκτρισμό, είτε με τις νέες στεγαστικές πολιτικές κτλ. Αλλά οι πολίτες μας λένε ότι δεν έχουν γίνει αρκετά. Και είναι ακριβώς εδώ που πρέπει να εστιάσουμε. Υπάρχει συσσωρευμένη ακρίβεια. Αν δούμε τον πληθωρισμό τα τελευταία χρόνια, υπάρχει συσσωρευμένη ακρίβεια και σίγουρα το βαλάντιο των νοικοκυριών, ιδίως των νοικοκυριών που δεν επωφελούνται από την ΆΤΑ, έχει υποστεί σοβαρές πιέσεις και πολύ δύσκολα μπορούν να αντεπεξέλθουν ειδικά αυτή η συγκεκριμένη κατηγορία των συμπολιτών μας. Τώρα, όσον αφορά τους θεσμούς, θα έλεγα ότι βλέπουμε κάτι αντίστοιχο, δηλαδή βλέπουμε να μετακινούνται από τον γενικό ελεκτή προς άλλες κατευθύνσεις κάποιοι συμπολίτες μας. Ενδεχομένως αυτό να έχει να κάνει με το γεγονός ότι ο νέος γενικός ελεκτής δεν επιδιώκει τόσο να βρίσκεται στην επικαιρότητα ή στην δημοσιότητα και οι συμπολίτες μας κάνουν κάποιες άλλες επιλογές. Σίγουρα το να βλέπουμε ότι τα πολιτικά κόμματα ή το κοινοβούλιο είναι στα ποσοστά που είναι, δεν μπορεί να κριθεί ως ικανοποιητική τέλος πάντων μέτρηση για τους θεσμούς και είναι εδώ που θα πρέπει να εστιάσουμε για να βελτιωθούμε. Λοιπόν, και σε αυτό το σημείο περνάμε σε μια άλλη εξίσου ενδιαφέρουσα ενότητα που αφορά μια από τις σημαντικότερες μεταρρυθμίσεις του τόπου, την τοπική αυτοδιοίκηση. Και πάμε να δούμε εάν οι πολίτες είναι ευχαριστημένοι από αυτή την μεταρρύθμιση. Αρνητική απάντηση δίνει το 61%. Ούτε αρνητική ούτε θετική το 25%, θετική το 10% και δεν απάντησε το 4%. Η περισσότερη δυσαρέσκεια εντοπίζεται στις μεγαλύτερες ηλικίες, 65 συν, και μειώνεται όσο μειώνονται και οι ηλικίες, ενώ κομματικά ομιλούντες οι συναγερμικοί απάντησαν ότι είναι δυσαρεστημένοι σε ποσοστό 61%, το ΑΚΕΛ σε ποσοστό 58%, το ΔΙΚΟ έχει το υψηλότερο ποσοστό αρνητικών απαντήσεων, είναι στο 77% και το ΕΛΑΜ
στο 59%. Και μετά ζητήσαμε από τους πολίτες να μας δώσουν κάποιες αυθόρμητες απαντήσεις για το ποιο είναι το πρόβλημα σε ό,τι αφορά την μεταρρύθμιση. Υπερβολικός αριθμός αντιδημάρχων μας απαντούν και είναι και αυτή η συζήτηση που γίνεται τώρα τελευταία σε σχέση με τις αρμοδιότητες τους και αν αυτές είναι ξεκάθαρες ή όχι. Υπερβολικός αριθμός νέων εργαζομένων και τρίτη απάντηση, το κόστος αυτής της μεταρρύθμισης. Και πήγαμε στους πλέον αρμόδιους, τον Πρόεδρο της Ένωσης Δήμων Ανδρέα Βήρα, για να μας κάνουν ένα σχόλιο για τις κάρτες που μόλις είδαμε. Αργότερα θα παρακολουθήσουμε και μία δήλωση από τον Δήμαρχο Λευκωσίας Χαράλαμπο Προύντσο. Τα αποτελέσματα της δημοσκόπησης ήταν αυτά που αναμέναμε και δυστυχώς όμως είναι η εικόνα που περάσαμε στον κόσμο. Γιατί τόσο τα αποτελέσματα ότι η πλειοψηφία του κόσμου πιστεύει ότι η μεταρρύθμιση ήταν κάτι αρνητικό, είναι γιατί αυτά που συζητάμε σήμερα είναι τα προβλήματα και προβλήματα που δεν είναι τόσο συνδεδεμένα με τη μεταρρύθμιση, αλλά διαχρονικά προβλήματα της τοπικής αυτοδιοίκησης, τα οποία έπρεπε να λυθούν με τη μεταρρύθμιση και δεν έχουν λυθεί. Αλλά σίγουρα η μεταρρύθμιση ήταν κάτι προς τη σωστή κατεύθυνση. Όχι αυτά που περιμέναμε, όχι λύμενα τα θέματα όλα και αυτόν είπαμε, συνεχίζουμε με κάποιες λύσεις τις οποίες θα βελτιώσουν τη μεταρρύθμιση. Αλλά σίγουρα έχουμε ευθύνη και η τοπική αυτοδιοίκηση και η κυβέρνηση και τα κόμματα να εξηγήσουμε τον κόσμο να μην μένουν μόνο οι αρνητικές εντυπώσεις, έτσι ώστε να έχει μια πραγματική εικόνα ο κόσμος για τη μεταρρύθμιση της τοπικής αυτοδιοίκησης. Και όσον αφορά τα τρία προβλήματα, είναι ακριβώς αυτά που τονίζουμε στις μεταξύ μας συζητήσεις μεταξύ των κομμάτων αλλά και με την κυβέρνηση. Εγώ θεωρώ ότι ούτε ο μεγάλος αριθμός των αντιδημάρχων είναι το μείζον θέμα, είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να λυθεί και τροχιοδρομήθηκε να λυθεί. Ούτε το κόστος αυξήθηκε με τη μεταρρύθμιση. Αντιθέτως, η μεταρρύθμιση έχει βοηθήσει στο να συγκρατηθεί το κόστος της τοπικής αυτοδιοίκησης. Άρα, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να εξηγήσουμε στον κόσμο την πραγματική διάσταση της μεταρρύθμισης, τα πραγματικά και υπαρκτά προβλήματα που ναι, μεν υπάρχουν και δεν είναι κάτι νέο με τη μεταρρύθμιση, αλλά και τι έχει βελτιώσει η μεταρρύθμιση. Θεωρώ ότι η δημοσκόπηση αυτό δείχνει ότι πρέπει να ενημερώσουμε τον κόσμο σωστά. Αυτή η έρευνα είναι εξαιρετικά σημαντική, γιατί μας δίνει πολύτιμα στοιχεία και δεδομένα για το πώς οι πολίτες, οι δημότες βλέπουν τη μεταρρύθμιση της τοπικής αυτοδιοίκησης. Και τα νέα δεν είναι θετικά. Οι πολίτες σε αρκετά ψηλό ποσοστό αξιολογούν αρνητικά τη μεταρρύθμιση της τοπικής αυτοδιοίκησης. Αυτό εφαρμόζεται σε όλη ανεξαιρέτως την κοινωνία, ανεξαρτήτως κομματικής κατεύθυνσης, αφού πολίτες που υποστηρίζουν διαφορετικά κόμματα αξιολογούν με τον ίδιο περίπου τρόπο, δηλαδή αρνητικά, τη μεταρρύθμιση της τοπικής αυτοδιοίκησης σε σημαντικό βαθμό. Αυτό δεν πρέπει να μας εκπλήσει, καθότι αυτή η μεταρρύθμιση είναι μια μεταρρύθμιση που κανένας ουσιαστικά δεν υπερασπίζεται. Είναι μια μεταρρύθμιση η οποία στα πρώτα της βήματα ανέδειξε έλλειψη προετοιμασίας, ανέδειξε αρκετές διαφορές μεταξύ εκτελεστικής, νομοθετικής εξουσίας και τοπικής αυτοδιοίκησης και το πιο σημαντικό, έδωσε την εντύπωση ότι έγινε περισσότερο προκειμένου να εξυπηρετηθούν πολιτικά συμφέροντα και όχι τα συμφέροντα των πολιτών. Πρέπει να πούμε ότι τα ποιοτικά στοιχεία μας δείχνουν ότι οι κυριότερες ενστάσεις των πολιτών περιστρέφονται γύρω από τον αριθμό των αντιδημάρχων, από το κόστος της μεταρρύθμισης και από τον αριθμό νέων θέσεων που έχουν δημιουργηθεί στην τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτά τα μηνύματα πιστεύω ότι πρέπει να γίνουν άμεσα κατανοητά και από την νομοθετική και από την εκτελεστική εξουσία, αλλά και από τις ίδιες τις αρχές της τοπικής αυτοδιοίκησης, προκειμένου να ξεκινήσουμε να μεταφέρουμε ένα θετικό αποτύπωμα της μεταρρύθμισης στα μάτια των πολιτών, αφού για αυτούς έγινε η μεταρρύθμιση. Η Λευκωσία είναι η περιοχή στην οποία έγινε η μεγαλύτερη ενοποίηση στην Κύπρο, αφού 4 μεγάλοι αστικοί δήμοι συνενώθηκαν για να δημιουργηθεί ο νέος μεγάλος δήμος της πρωτεύουσας. Για μας, λοιπόν, αυτά τα ευρήματα, αυτά τα δεδομένα είναι και μια μεγάλη ευθύνη, προκειμένου να δείξουμε ότι η ενοποίηση, και το πιστεύω ακράδαντα, ήταν ένα θετικό βήμα, αφού οι προηγούμενοι δήμοι είχαν εξαντλήσει τα όρια τους ως προς το μοντέλο λειτουργίας τους, και να ξεκινήσουμε να παράγουμε ορατά αποτελέσματα προς όφελος των πολιτών. Συνεχίζουμε με την ενότητα πολιτικό σκηνικό, την πλέον ενδιαφέρουσα εν ώψη και των βουλευτικών εκλογών του 2026, και περνάμε να δούμε την πρώτη μας κάρτα, η οποία αφορά τα πολιτικά πρόσωπα και την δημοτικότητά τους. Αρχίζουμε με τον τέος γενικό ελεκτή, τον Οδυσσέα Μιχαηλίδη. Η δημοτικότητα του είναι θετική σε ποσοστό 59%,
με 20% ουδέτερες απόψεις και 17% αρνητικές. Μάριος Καρογιάν, 9% θετικές, 19% ούτε θετική ούτε αρνητική, 68% αρνητικές, 4% δεν απάντησε. Ο κύριος Περδίκης, 25% θετικά, 32% ουδέτερα, 39% αρνητικές απόψεις. Ο κύριος Σιζόπουλος, 7% θετικές απαντήσεις, 22% ουδέτερες, 68% αρνητικές απαντήσεις. Ο κύριος Χρήστος Χρήστου, 23% θετικά, 25% ουδέτερα, 47% αρνητικά. Ο κύριος Νικόλας Παπαδόπουλος, 13% θετικά, 33% ουδέτερα και 51% αρνητικά. Ο Στέφανος Στεφάνους, το 27% θετικές απαντήσεις, 31% ούτε θετική ούτε αρνητική, 38% αρνητικές απαντήσεις. Η Ανίτα Δημητρίου, 36% θετικές, 26% ούτε θετικά ούτε αρνητικά και 36% αρνητικά. Και πάμε τώρα να δούμε τι συμβαίνει με τη δημοτικότητα του Προέδρου της Δημοκρατίας. Με πράσινο χρώμα βλέπουμε τα ποσοστά του 2025 και με κόκκινο χρώμα τα νούμερα που βρήκαμε το 2024. Εμφανώς κάπως βελτιωμένη εικόνα του Προέδρου της Δημοκρατίας που ήταν στο 20% πέρσι, είναι στο 24% φέτος. Ούτε θετικά ούτε αρνητικά απάντησε το 29% σε σχέση με 35% που ήταν πέρσι. Αρνητικές απαντήσεις 46%. Και περνάμε στην επόμενη μας κάρτα που αφορά το Υπουργικό Συμβούλιο, κάποια από τα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου, διότι δεν είναι όλοι. Ξεκινάμε από τον Υπουργό Ενέργειας, τον Γιώργο Παπαναστασίου, στο 24% οι θετικές απαντήσεις, 32% ουδέτερες και 32% αρνητικά. Ο κύριος Βαφιάδης, στο 20% θετικά, 36% ουδέτερα και 34% αρνητική απάντηση. Ο Βασίλης Πάλμας, στο 23% θετικά, 35% ούτε θετικά ούτε αρνητικά, 32% αρνητικά. Αρκετά υψηλή η δημοτικότητα του Κωνσταντίνου Ιωάννου, στο 46% θετική απάντηση, ουδέτερα στο 27%, 19% αρνητικές απαντήσεις. Ο Μάκης Κεραυνός, Υπουργός Οικονομικών, στο 39% θετικά, 25% ουδέτερα, 30% αρνητικά. Η Αθηνά Μιχαηλίδου, Υπουργός Παιδείας, στο 40% θετική απόκριση, στο 28% ουδέτερη απάντηση και στο 25% οι αρνητικές απαντήσεις. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, στην επόμενη μας κάρτα, ο κύριος Λετιμπιώτης, 35% θετικές απαντήσεις, 33% ουδέτερες και 25% αρνητικές απαντήσεις. Ο Κωνσταντίνος Κόμπος, ο Υπουργός Εξωτερικών, στο 44% οι θετικές απαντήσεις, στο 28% οι ουδέτερες και στο 20% οι αρνητικές. Ο Μιχάλης Ζαμιανός, Υπουργός Υγείας, στο 30% οι θετικές απαντήσεις, στο 35% οι ουδέτερες και στο 25% οι αρνητικές. Η Μαρία Παναγιώτου, Υπουργός Γεωργίας, 34% θετικές, 33% ουδέτερες και 24% αρνητικές. Ο κύριος Χαρτσιώτης, ο Υπουργός Δικαιοσύνης, 18% οι θετικές απαντήσεις, 34% οι ουδέτερες και στο 35% οι αρνητικές απαντήσεις. Και τέλος, ο Γιάννης Παναγιώτου, Υπουργός Εργασίας, στο 33% οι θετικές απαντήσεις, στο 32% οι ουδέτερες και στο 26% οι αρνητικές. Και πάμε να δούμε την κάρτα για την πρόθεση ψήφου σε περίπτωση που είχαμε βουλευτικές εκλογές την ερχόμενη Κυριακή. Στο 16% Δημοκρατικός Συναγερμός, στο 13% το ΑΚΕΛ, στο 6% το ΔΙΚΟ, στο 10% το ΕΛΑΜ, στο 2% η ΕΔΕΚ, 1% η ΔΥΠΑ, 3% οι οικολόγοι, 7% το κόμμα του Οδυσσέα Μιχαηλίδη, εάν και εφόσον υπήρχε, 3% το ΒΟΛΤ, άλλο απάντησαν 2%, κανένα κόμμα απάντησε το 19% και άκυρο λευκό το 2%, δεν ξέρω, δεν απαντώ, απάντησε το 16%. Πάμε να δούμε και με αναγωγή επί των εγκύρων πώς θα διαμορφωνόταν το σκηνικό και δίνω το λόγο στον κύριο Ντάλτα για να μας κάνει το σχόλιο του. Να ξεκινήσουμε καταρχήν από την κυβερνητική εικόνα, ότι δείχνει σημάδια ανάκαμψη και βελτίωση κατά το δεύτερο χρόνο της διακυβέρνησης. Το βλέπουμε και στη δημοτικότητα
και τη δημοφιλία του Προέδρου Χριστοδουλίδη και σε ορισμένους υπουργούς και το συνδυάζουμε και με την πρώτη κάρτα που είχαμε δει σε ό,τι αφορά τα μεγάλα θέματα όπως μεταναστευτικό. Βοηθάει και το timing βέβαια που είχαμε πρόσφατα και τις συνομιλίες για το Κυπριακό. Σε ό,τι αφορά τη δημοφιλία παίζει μπάλα μόνος του ο Οδυσσέας Μιχαηλίδης, είναι ξεκάθαρο, και οι υπόλοιποι είναι μια άλλη δεξαμενή, όπου εκεί ξεκάθαρα συνεχίζει να πρωτοστατεί η Ανίτα Δημητρίου. Σε ό,τι αφορά τα κόμματα, ο συναγερμός έχει εδραιωθεί ως πρώτο κόμμα, το ΑΚΕΛ με καθαρή διαφορά από το ΑΚΕΛ. Εκεί που βλέπουμε να έχουμε θέμα είναι με το Δίκο, που φαίνεται να χάνει αρκετή δυναμική από αυτή την οποία αποκτά, και πλέον έχουμε μια ξεκάθαρη και κομβική παρουσία του επερχόμενου κόμματος Οδυσσέα Μιχαηλίδη, το ΕΛΑΜ σε σταθερή βάση τρίτο, και οι υπόλοιποι θα παλέψουν. Φαίνεται ότι το επερχόμενο κόμμα Μιχαηλίδη να παίρνει ένα μεγάλο κομμάτι από τη δυναμική που έχει το Volt πριν λίγες εβδομάδες και μήνες, και σίγουρα απορροφά και μία δεξαμενή πιθανών ψηφοφόρων από το Δίκο. Από τα υπόλοιπα δεν έχουμε κάποια έκπληξη. Έρχεται σε μία συνέχεια και των αποτελεσμάτων που είδαμε το προηγούμενο καλοκαίρι στις ευρωεκλογές, και είναι πολύ σημαντικό και οι συσπυρώσεις εδώ των κομμάτων που βλέπουμε, που είναι καθαρά το ΕΛΑΜ σε σταθερή βάση πάρα πολύ συσπυρωμένο, σε αντίθετη φάση τα υπόλοιπα μικρότερα κόμματα. Σε ό,τι αφορά τα μεγάλα είναι λίγο πάνω, λίγο κάτω από το 50%. Και μεγάλο ενδιαφέρον θα έχει, για να ολοκληρώσω κι εγώ, από πού αντλεί το κόμμα Μιχαηλίδη, το επερχόμενο επαναλαμβάνουμε κόμμα. Φαίνεται να πληγώνει παραπάνω το Δίκο, αρκετά το ΑΚΕΛ, να φέρνει στις κάλπες, και αυτό θα φανεί βέβαια στην πράξη, γιατί εδώ μιλάμε και θα με επιβεβαιώσει και ο Γιώργος Βρίκης ως μια φωτογραφία της στιγμής, να φέρνει αρκετούς ψηφοφόρους οι οποίοι απήχαν στις τελευταίες εκλογές να ψηφίσουν εκείνο, και λιγότερους κραδασμούς φαίνεται να έχει ο συναγερμός από αυτό το κόμμα, και στην ίδια φάση το ΕΛΑΜ, αλλά να υπάρχει και ένα 7% που δεν θέλει να απαντήσει. Γιώργο. Καταρχήν, με το τελευταίο σχόλιο μου, πάντα οι δημοσκοπήσεις αφορούν την φωτογραφία της στιγμής. Επίσης, να σημειώσουμε για τον κύριο Μιχαηλίδη ότι δεν έχει γίνει ακόμα κάποια εξαγγελία, που είναι ένας σημαντικός παράγοντας. Τώρα, για να πάρουμε από την αρχή τις κάρτες, βλέπουμε ότι στα πολιτικά πρόσωπα είναι με διαφορά μπροστά ο κύριος Μιχαηλίδης, και ακολουθεί η κυρία Δημητρίου, η οποία είναι η μόνη που έχει μια ισορροπία μεταξύ θετικών και αρνητικών απαντήσεων. Οι υπόλοιποι βρίσκονται στο αρνητικό κομμάτι. Εδώ πρέπει να σημειώσουμε ότι την αντίστοιχη περίπου περίοδο πέρσι εξακολουθούσε η κυρία Ανίτα Δημητρίου να είναι πρώτη, αλλά βλέπουμε μια σημαντική μείωση, καθώς πέρσι τα ποσοστά της κυρίας Δημητρίου ήταν λίγο πάνω από 50%. Μείωση επίσης παρουσιάζουν ο κύριος Στεφάνου και ο Νικόλας Παπαδόπουλος, όπως επίσης και μια πιο μικρή μείωση ο κύριος Περδίκης. Οι υπόλοιποι κυμαίνονται στα ίδια επίπεδα με την περσινή χρονιά. Αυτό φαίνεται και αντικατοπτρίζεται και στα ποσοστά των κομμάτων, γιατί βλέπουμε τα τρία κόμματα των οποίων οι ηγέτες φαίνεται να έχουν λιγότερο θετική εικόνα, έχουν μειωμένα ποσοστά ακόμα και με την αντίστοιχη περσινή περίοδο. Γιατί αν μπορούμε να πάμε στην κάρτα την πρώτη, στην περσινή περίοδο τα ποσοστά του συναγερμού και του ΑΚΕΛ ήταν ψηλότερα, πλησίαζαν το 20%. Βλέπουμε το ΕΛΑΜ. Χωρίς αναγωγή, ναι, χωρίς αναγωγή πάντα. Βλέπουμε το ΕΛΑΜ είναι σταθερό στα ίδια περίπου επίπεδα με πέρσι. Εδώ να αναφέρουμε ότι όταν έγινε η ερώτηση, όσοι μας απαντούσαν ότι είναι μεταξύ 2-3 υποψηφίων, είναι αναποφάσιστοι και προσπαθούν να αποφασίσουν, ή μας απάντησαν κάτι άλλο, τους ζητήσαμε να μας διευκρινίσουν τι εννοούν ή αν είναι πιο κοντά σε κάποιον άλλον. Και το άλλο, μας είχαν πει ότι θέλουν να δουν ένα νέο κίνημα, και αρκετοί από αυτούς ήταν πιο συγκεκριμένοι ότι θέλουν να δουν ένα κίνημα υπό τον κύριο Οδυσσέα Μιχαηλίδη, που εμφανίζεται στο 7%. Επίσης, βλέπουμε το Volt με έναν ποσοστό σημαντικό στην κάλπη. Καταλήγοντας τώρα με τις εισρωές και τις συσπυρώσεις, καταρχήν να αναφέρω ότι στα τρία μικρότερα κόμματα, ΕΔΕΚ, ΔΥΠΑ και Οικολόγοι, έχουμε μια μικρή επιφύλαξη πάντα, γιατί είναι πιο μικρή παρουσία στο δείγμα, απλά εμφανίζουμε τις συσπυρώσεις ενδεικτικά.
Το ΕΛΑΜ έχει μια αρκετά καλή συσπήρωση για την εποχή. Τα υπόλοιπα κόμματα είναι λίγο πίσω, αλλά δεν είναι φαινόμενο που πρώτη φορά παρουσιάζεται ένα χρόνο πριν τις εκλογές περίπου, λίγο περισσότερο, χωρίς ψηφοδέλτια, χωρίς να ξεκινήσει ουσιαστικά η προεκλογική. Όσον αφορά τις εισρωές του κ. Μιχαηλίδη, πολύ σωστά είπες Κώστα, φαίνεται να πληγώνει περισσότερο το δίκο. Είναι σημαντικό το ποσοστό που φαίνεται να παίρνει από το ΑΚΕΛ. Λιγότερο ο Σαγερμός που εντάξει, το 3% δεν είναι αμεληταίο, δεν είναι ψηλό ποσοστό, αλλά δεν είναι αμεληταίο. Επίσης σημαντικό είναι ότι πλησιάζουν το 1 στους 5 που ουσιαστικά θα είναι νέοι ψηφοφόροι. Γιατί αυτό το 17% σημαίνει ότι όσοι δεν προσήλθαν στις κάλπες, τώρα θα πάνε να ψηφίσουν τον κύριο Μιχαηλίδη, το οποίο είναι αρκετά σημαντικό ποσοστό. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Καρούσο, αντέχει την περίοδο εσωστρέφειας που διάγει ο Δημοκρατικός Συναγερμός και με ποια ψυχολογία οδεύει προς την προεκλογική εκστρατεία που αναμένεται να αρχίσει ή όχι πολύ μακριά? Σίγουρα να περιμένουν όλοι μια πολύ διαφορετικού τύπου προεκλογική εκστρατεία από το Δημοκρατικό Συναγερμό σε σχέση με τις στερεότυπες που κάναμε μέχρι τώρα. Είναι κάτι το οποίο το ετοιμάζουμε. Θα δείτε τις επόμενες εβδομάδες. Αλλά το σημαντικό από τη μέτρηση αυτή είναι το γεγονός, εκτός του ότι ο Δημοκρατικός Συναγερμός παραμένει πρώτον κόμμα. Και μια διάφορα από το δεύτερο. Εντάξει, το ακούμε χρόνια τώρα, είμαστε πρώτο κόμμα, αλλά τα ποσοστά κατρακυλούν. Όμως είναι ένα ποσοστό με την αναγωγή 20% με 56% συσπήρωση. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε πάρα πολύ προοπτική και πεδίο μπροστά μας. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός συσπηρώνεται σε περίοδο εκλογών. Έχουμε κάνει ένα σημαντικό άνοιγμα προς τη βάση του κόμματος. Βλέπουμε τα θετικά να έρχονται και ο κόσμος να επιστρέφει πίσω σε εμάς. Αλλά είναι σημαντικό αυτό το 56% συσπήρωση σημαίνει ότι υπάρχει πεδίο μεγάλο μπροστά μας να δουλέψουμε στο Δημοκρατικό Συναγερμό. Το άλλο που θέλω να πω είναι ότι για μένα είναι πλέον ξεκάθαρο σε περίπτωση καθόδου του τέος Γενικού Ελεκτή με κόμμα ή οποιοδήποτε άλλο σχηματισμό διεκδικήσει εκλογές, φαίνεται ότι θα πάρει ή θα χτυπήσει εισαγωγικά ένα σημαντικό μέρος από το δίκο και Βόλτα, αλλά και πολλούς που δηλώνουν ότι δεν θα ψηφίσουν οτιδήποτε άλλο. Και αυτό σίγουρα είναι κάτι το οποίο αντικατοπτρίζεται σε αυτήν τη μέτρηση. Όμως τώρα πω κάτι άλλο. Μου έκανε εντύπωση ότι η συντριπτική πλειοψηφία των υπουργών της κυβέρνησης έχει πιο ψηλή δημοτικότητα από τον ίδιο τον πρόεδρο. Και αυτό θα με προβλημάτιζε πάρα πολύ και αυτό θέλει πολλή συζήτηση. Διότι βλέπουμε ότι σχεδόν όλοι, εκτός από 3-4 υπουργούς που είναι κοντά στη δημοτικότητα του πρόεδρου, οι υπόλοιποι έχουν ψηλότερη δημοτικότητα από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Εντάξει, ο πρόεδρος είναι πάντα το πρόσωπο μιας κυβέρνησης. Οι υπουργοί είναι και λίγο θέμα αν τους γνωρίζει όχι ο κόσμος. Κάποτε αυτό το στοιχείο είναι λίγο. Και κάτι τελευταίο, τα αρνητικά προς την κυβέρνηση φαίνεται και αυτά έχουν αυξηθεί. Παρόλο που έχουν αυξηθεί και τα θετικά. Φαίνεται ότι από αυτούς που ήταν ουδέτεροι, κάποιοι έχουν μετακινηθεί προς τα θετικά, αλλά και έναν ποσοστό έχει πάει και έχει αυξηθεί και η άρνηση προς την κυβέρνηση. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πασουρτή, βουλευτικές εκλογές 2026, το ΑΚΕΛ νιώθει πλέον και την άβρα από το ΕΛΑΜ που είναι πίσω του? Θα το λέγα αυτό. Εκείνο το οποίο αντικατοπτρίζεται, που θεωρώ ότι είναι μια τάση που δεν ισχύει μόνο στην Κύπρο, είναι ότι θα δοκιμαστούν τα παραδοσιακά κόμματα. Και αυτό είναι μια πραγματικότητα που πρέπει να την αποδεχτούμε. Και πάνω στην οποία θα πρέπει να δουλέψουμε προφανώς. Εμάς δεν είναι ο στόχος να ανοίξουμε την ψαλίδα από το ΕΛΑΜ. Εμείς τους στόχους μας τους βάζουμε με βάση το δικό μας κόμμα. Όμως δεν μπορώ να κρυφτώ ότι ανησυχούμε από την άνοδο της ακροδεξιάς, όχι μόνο στην Ευρώπη αλλά και στην Κύπρο. Και εκείνο το οποίο θα πρέπει να ανησυχήσει όλους είναι με ποια κριτήρια τελικά είναι που επιλέγεται το ΕΛΑΜ. Όπως επίσης θα πρέπει να πω ότι υπάρχει μια δεξαμενή περίπου 35% που είναι στο κανέναν και δεν απαντώ, η οποία θεωρητικά είτε τσουαγιάζει όλους στο ίδιο σακούλι, που κατά την προσωπική μου άποψη είναι το μεγαλύτερο λάθος που μπορεί να κάνει κάποιος κατά την επιλογή της ψήφου του, διότι από τη στιγμή που ψηφίζουμε διαφορετικά, από τη στιγμή που εισηγούμαστε διαφορετικά πράγματα, χωρίς να λέω ότι
πάντα έχει δίκιο έναν κόμμα ή άδικο το άλλο κόμμα, αλλά πρέπει να φιλτράρει ο κόσμος τις θέσεις του καθενός και να επιλέγει. Σίγουρα δεν είμαστε όλοι το ίδιο. Από εκεί και πέρα, θα πω και εγώ ότι η εικόνα που έχει ο κόσμος για τον πρόεδρο, η αρνητική, έχει αυξηθεί επίσης. Αλλά παρά το γεγονός ότι έχει αυξηθεί η θετική, παραμένει πολύ χαμηλή η δημοτικότητα ενός προέδρου, ο οποίος αναλώνει το μεγάλο μέρος της καθημερινότητας του στην επικοινωνία και στην εικόνα και εντούτοις δεν καταφέρνει να το εισπράσει αυτόν από την κοινωνία στην οποία απευθύνεται. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να προβληματίσει πρωτίστως την ίδια την κυβέρνηση. Επίσης, γνωρίζετε πολύ καλά ότι το 62% για συσπήρωση του ΑΚΕΛ είναι πολύ χαμηλό ποσοστό και θα καταλήξει πολύ ψηλότερα. Άλλωστε αυτό γίνεται κατά κανόνα πάντοτε, χωρίς να παραγνωρίζω, διότι θέλω να είμαι πολύ ειλικρινής, ότι δεν πολιτευόμαστε πλέον στην ίδια βάση όπως παλαιότερα. Πλέον είναι πολύ πιο δύσκολο να πείσεις τον ποιο να έρθει να σε ψηφίσει και αυτόν το αντιλαμβάνομαι πλήρως. Αλλά θεωρώ ότι εξηγώντας τον κόσμο ποιος είναι ο καθένας και τι βάλαμε και τι πετύχαμε, θεωρώ ότι το ΑΚΕΛ έχει πολλά να δείξει. Κλασικό παράδειγμα, σας είπα προηγουμένως, η πρόταση για τη μείωση στο ΦΠΑ, η οποία θέλοντας και εμείς πρέπει να αναγνωριστεί, αφού ψηφίσαμε και την νομοθεσία ως πρόταση νόμου η οποία αναπεύθηκε και αναφέρθηκε. Όπως επίσης και κάποια βήματα που γίνονται από τις τράπεζες είναι η πρόταση νόμου για τη φορολόγηση των υπερκερδών, όπως και πολλά άλλα που θα έρθουν να μας βρουν και θέλουμε να τα προλάβουμε, πράσινες φορολογίες, καύσιμα κλπ. Άρα, εκείνο που λέω για να κλείσω είναι ότι παρά το γεγονός ότι είμαστε πολύ μακριά ακόμα από τις εκλογές, υπάρχουν πολλά επιχειρήματα από τη δική μας την πλευρά για να πείσουμε τον κόσμο γιατί πρέπει να μας επιλέξει. Ευχαριστώ. Και άρα το Κρήτου Οδυσσέας Μιχαηλίδης. Φαίνεται ότι είναι ένα κεφάλαιο που αν εμφανιστεί μπροστά σας θα σας απασχολήσει αρκετά. Πολύ σωστά. Έχεις δίκιο, αγαπητέ Νικόλα. Θα ξεκινήσω από το εξής. Το πρώτο που θέλω να πω είναι ότι το ποσοστό που καταγράφει ο κύριος Μιχαηλίδης, το 7%, νομίζω ότι όπως είναι οι ερωτήσεις στη δημοσκόπηση, δεν το αμφισβητώ το αποτέλεσμα και είτε είχαμε τη δημοσκόπηση είτε όχι, αν κάποιος βγει έξω και κυκλοφορήσει μέσα στην κοινωνία, αντιλαμβάνεται, κατανοεί και εισπράττει ότι ο κύριος Μιχαηλίδης είναι δέχτης της συμπάθειας και της υποστήριξης της μεγάλης μερίδας του κόσμου. Όμως δεν μπορείς να συγκρίνεις ένα κόμμα το οποίο έχει μια πορεία 20 χρονών, 30 χρονών, 40 χρονών, 50, 60, με αναπόφευκτα ενδεχόμενα λάθη και παραλήψεις που μπορεί να έχει στο παρελθόν, με ένα όντως δημοφιλές πρόσωπο, το οποίο τον τελευταίο καιρό έχει μάλιστα γίνει και αποδέχτης μιας απόφασης του δικαστηρίου. Εκεί δηλαδή όλα τα κόμματα, Δημοκρατικός Σταθμός, ΑΚΕΛ, ΔΙΚΟ, εκεί στην δημοσκόπηση αποτιμούνται ως το σύνολο των στελεχών τους, με τον επικεφαλή τους και το σύνολο των στελεχών τους, πολιτιακών και πολιτικών στελεχών. Ο κύριος Μιχαηλίδης όμως κρίνεται ως μονάδα. Δεν έχει αναδείξει, ακόμα δεν έχει δημοσιοποιήσει αν θα... Τις πολιτικές του θέσεις. Όχι μόνο τις πολιτικές του θέσεις, αλλά και τα στελέχη με τα οποία θα διεκδικήσει την εμπιστοσύνη του κόσμου. Αυτό είναι το πρώτο που θέλω να τονίσω. Το δεύτερο που θέλω να τονίσω είναι το γεγονός ότι εμάς σίγουρα δεν μας ικανοποιεί αυτή η εικόνα. Ούτε θα κρυφτούμε πίσω από το δάχτυλό μας, ούτε θα βρούμε δικαιολογίες, μα είναι έτσι, είναι άλλος πώς. Δεν μας ικανοποιεί αυτή η εικόνα. Όμως, θεωρώ ότι δεν συζητούμε, τουλάχιστον αυτή είναι η θέση μας ως Δημοκρατικό Κόμμα. Δεν συζητούμε ποιο θα είναι πραγματικά το διακύβευμα το 2026. Το Δημοκρατικό Κόμμα με τα λάθη του, με τις παραλήψεις του μέχρι σήμερα, ως τρίτη δύναμη, ήταν η καθοριστική πολιτική δύναμη. Ήταν εκείνη η πολιτική δύναμη που ανεξαρτήτως των δύο άκρων, Δημοκρατικού Συναγερμού και ΑΚΕΛ, η απόφαση του Δημοκρατικού Κόμματος έγερνε τη ζυγαριά. Έγερνε την πιλάντσα, όπως λένε στην Κυπριακή. Σήμερα βλέπουμε ότι όντως το ΕΛΑΜ έχει μια μεγάλη αύξηση. Φαίνεται βεβαίως ότι 75% συσπήρωση ένα χρόνο πριν τις εκλογές, φαίνεται ότι φτάνει λίγο στο ταβάνι του. Παρά τα αυτά όμως, αυτό τον καθοριστικό ρόλο θα πρέπει να έχουν υπόψη τους όλοι όσοι μας παρακολουθούν ή θα μας παρακολουθήσουν στο μέλλον, ότι αυτό τον ρόλο τον παραδίδει όχι για το μεταναστευτικό στο ΕΛΑΜ, για όλα τα θέματα. Για την οικονομία ενδεχομένως, για τα θέματα της υγείας, για όλα τα θέματα για τα οποία θα υπάρξουν μικρές ή μεγάλες αποφάσεις. Και λέω την οικονομία γιατί
επειδή είναι η πρώτη έγνοια πέραν του 50% όλων των ηλικιακών ομάδων. Άρα, με βάση την δημοσκόπηση, θέλω να πιστεύω ότι ο κόσμος επιδιώκει, ευελπιστεί και θέλει να διασφαλίσει μια υπευθυνότητα στην οικονομία, μια σοβαρότητα στην οικονομία, μια αντιμετώπιση της οικονομίας των οικονομικών θεμάτων που θα του προσφέρει αισιοδοξία αντί υπαισιοδοξία ή τουλάχιστον μια σταθερότητα. Να γνωρίζει ότι δεν θα με βρουν μικρές ή μεγάλες εκπλήξεις. Και έχοντας αυτό υπόψη, θεωρώ ότι η δουλειά μας ως Δημοκρατικό Κόμμα είναι να διατηρήσουμε την καθοριστική τρίτη θέση που έχουμε σήμερα, ακριβώς επειδή αυτή η τρίτη θέση εμπολής καθορίζει και την μεγαλύτερη έγνοια του κόσμου, που είναι τα θέματα της οικονομίας, και σίγουρα δεν θέλουμε να πάμε σε πρακτικές, σε προσεγγίσεις που απαγοήτευσαν ή πλήγωσαν ή δημιούργησαν αστάθεια ή περισσότερη απεσιοδοξία στο παρελθόν. Ευχαριστώ. Κύριε Πελεκάνε. Να ξεκινήσω από το τελευταίο. Αντιλαμβάνομαι ότι η κυρία Ρατοκρίτου, όταν μιλάει για πολιτικές που μας οδήγησαν σε αστάθεια, προφανώς δεν αναφέρεται στο ΕΛΑΜ, γιατί δεν έχουμε κυβερνήσει ποτέ αυτόν τον τόπο. Ενδεχομένως να αναφέρεται στο ΑΚΕΛ. Όσον αφορά τις κάρτες, να ξεκινήσω από τις δημοτικότητες. Αντιλαμβάνομαι ότι θα ήταν δύσκολο να παρουσιαστεί σε μια διαφάνεια, αλλά είναι πολύ σημαντικό να βλέπουμε τη διακύμανση, τη διαχρονική διακύμανση των δημοτικότητων, που αν το δούμε θα δούμε ότι ο κύριος Χρήστου, ο πρόεδρος του ΕΛΑΜ, έχει μια σταθερά ανωδική πορεία. Όσον αφορά την πρόθεση ψήφου, σίγουρα μας ικανοποιεί η ανωδική μας πορεία. Δεν θα θέσουμε κανένα ταβάνι στον εαυτό μας. Άλλωστε το ταβάνι δεν το θέτουν ούτε τα κόμματα, ούτε εμείς οι ίδιοι, ούτε οι πολιτικοί μας αντίπαλοι. Το θέτει ο ίδιος ο λαός το ταβάνι του κάθε κόμματος. Είναι πολύ σημαντικό και δεν μπορεί εύκολα να εξαχθεί το συμπέρασμα, αλλά είναι πολύ σημαντικό να αναλύαμε πόσες έδρες θα προέκυπταν για το κάθε κόμμα. Γιατί διαφορετικά θα κατανεμηθούν οι έδρες αν έχουμε 4, 5, 6 κόμματα στην τρίτη κατανομή ή αν έχουμε 5, 6, 7, 8 κόμματα στη Βουλή. Ενδεχομένως να δούμε κάτι που δεν έχουμε δει στο πρόσφατο τουλάχιστον παρελθόν, πολύ περισσότερα κόμματα να καταφέρνουν να μπουν στην τρίτη κατανομή, κάτι που θα διαφοροποιήσει και τις έδρες. Εμείς ως ΕΛΑΜ σκοπεύουμε σε σημαντική αύξηση των βουλευτικών μας εδρών, ακριβώς γιατί αυτό θα μας επιτρέψει να έχουμε δυνατότερη φωνή στη Βουλή για να περάσουμε τις πολιτικές μας. Από εκεί και πέρα θα ήθελα να κάνω και ένα σχόλιο για το θέμα της συσπήρωσης. Δεν μας ανησυχεί και δεν μας προβληματίζει πολύ υψηλή μας για την εποχή συσπήρωση. Θεωρούμε ότι θα μπορέσουμε να αυξήσουμε ακόμα περισσότερο τη συσπήρωση, αλλά σίγουρα το ΕΛΑΜ, για να καταφέρει να πάει στα ποσοστά που δείχνουν οι πρόσφατες και οι δικοί σας, αλλά και άλλες πρόσφατες δημοσκοπήσεις, ή ακόμα ψηλότερα από ό,τι μας δείχνουν σήμερα οι δημοσκοπήσεις, αυτό προκύπτει ακριβώς επειδή συμπολίτες μας από άλλους πολιτικούς χώρους, οι ανένταχτοι συμπολίτες μας επιλέγουν το ΕΛΑΜ. Επομένως, καταγράφουμε αυτή την εισρωή ψηφοφόρων από άλλα κόμματα και είναι ένα σημείο στο οποίο δίνουμε ιδιαίτερη σημασία. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ, κυρία μου, καταγράφω μια ρευστότητα στο ευρύτερο πολιτικό σκηνικό. Τα παραδοσιακά κόμματα να λένε πλέον ανοιχτά ότι δυσκολεύονται να πείσουν τους πολίτες, και αυτό είναι ένα ζήτημα και επικοινωνίας εμπολής και των αλλαγών που υπάρχουν. Είδαμε κάρτα, για παράδειγμα, που αφορά το πόσο επηρεάζονται οι πολίτες από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Οι νέες γενιές, οι οποίες είναι πολύ πιο δύσκολο να τις βρεις, να τις εντοπίσεις, να τους μιλήσεις, να τους πείσεις και να πάνε και στην κάλπη να στηρίξουν πράγματα τα οποία είναι για το καλό του τόπου τους. Και σε αυτό να προσθέταμε, Νικόλα, που είναι πολύ σημαντικό, αν θεωρεί εδώ το τραπέζι που δεν έχουμε, το πάνελ, εάν η κάθοδος του Οδυσσέα Μιχαηλίδη στο πολιτικό σκηνικό θα τον ξεφουσκώσει δημοσκοπικά, εισαγωγικά, γιατί αυτή τη στιγμή μιλάει και λίγο εκ του ασφαλούς, δεν έχει μπει με πολιτικό λόγο για να μιλήσει. Και το δεύτερο, αυτό το οποίο είπες πολύ σημαντικό και θα έχει ενδιαφέρον να το ακούσουμε, είναι κάνοντας πολύ μεγάλο λόγο το πώς θα βρούμε
το κοινό το οποίο έχει γυρίσει ή προσπαθεί να γυρίσει την πλάτη στα παραδοσιακά κόμματα, με παράδειγμα και τον Φιδία, ο οποίος εκλέχθηκε με ένα εντυπωσιακό ποσοστό στις ευρωεκλογές, με ποιον τρόπο θα τους βρείτε? Θα έχει ενδιαφέρον να ακούσουμε λοιπόν. Ο συναγερμός τι θα κάνει? Σίγουρα, όπως είπα, τα στερεότυπα, ο τρόπος που λειτουργούμε όλοι αλλάζει. Και πρέπει να προσαρμοστούμε στα σημερινά δεδομένα. Εμείς αυτό θα κάνουμε στο Δημοκρατικό Συναγερμό. Έχουμε κάνει πολλές αλλαγές. Έχουμε αλλάξει το καταστατικό μας. Έχουμε θωρακίσει την παράταξή μας. Την έχουμε εξυγχρονίσει. Σε λίγο καιρό θα μπορείς να ψηφίσεις και ηλεκτρονικά για την οποιαδήποτε ψηφοφορία υπάρχει στο Δημοκρατικό Συναγερμό και μαζί με πάρα πολλά άλλα. Έχουμε κάνει ένα άνοιγμα προς τη βάση. Ακούμε δηλαδή. Ξεκινήσαμε και ακούμε και βλέπουμε μια επιστροφή πάρα πολλών πίσω στην παράταξή μας. Βλέπουμε ότι η πρόεδρος της παράταξης έχει υψηλή δημοφιλία, είναι πρώτη σαν πολιτικός αρχηγός, που κάτι, και αυτό σημαίνει κάτι. Και κάτι τελευταίο βλέπουμε, που δεν το είπαμε πριν, τα συγκυβερνώντα κόμματα θεωρώ ότι έχουν σημαντικό επηρεασμό στις μετρήσεις τους για το γεγονός ότι είναι μέρος αυτής της κυβέρνησης. Εκτός από τον Οδυσσέα Μιχαηλίδη που παίρνει κάποιον ή τους μειώνει κάποιον, θεωρώ ότι αν δείτε τα τρία κόμματα που είναι συγκυβερνώντα σήμερα, έχουν πάρα πολλές μειώσεις και πολύ χαμηλές συσπυρώσεις, που είναι και αυτό σημαντικό για αυτές τις μετρήσεις. Αλλά ως γενικό σχόλιο, πήραμε το μήνυμα εμείς στο Δημοκρατικό Συναγερμό, έχουμε κάνει αλλαγές, τις υλοποιούμε αυτή τη στιγμή, κάνουμε ένα άνοιγμα προς τη βάση, ακούμε και βλέπουμε ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πεδίο βελτίωσης, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά τη συσπήρωση, και θα αναμένουμε φυσικά για τις επόμενες μετρήσεις. Κάθε μέτρηση είναι ένα εργαλείο το οποίο πρέπει να το αξιοποιούμε και να βελτιωνόμαστε. Πολύ σύντομα, κύριε Πασχουρτίδη. Αυτονόητο ότι οι παραδοσιακοί τρόποι προσέγγισης των ψηφοφόρων δεν έχουν εκλείψει. Είναι επίσης σημαντικοί, αλλά σε βαρύτητα μπορεί να είναι πολύ χαμηλότερα από τους σύγχρονους τρόπους. Και αν δεν το παραδεχτούμε, δεν θα το διορθώσουμε. Αν δεν φτάσει το μήνυμα σου στον αποδέχτη, αλλά να το ακούσει, όχι μηχανικά, διότι εκείνο που είπα και εγώ την νύχτα των εκλογών, πολλοί νομίζουμε ότι μας ακούνε, αλλά το κάνουν μηχανικά και περιμένουν απλά να κλείσουν την πόρτα και να φύγουμε. Άρα, αν δεν καταφέρουμε να φτάσει το μήνυμα στον αποδέχτη, και είναι προφανές ότι ειδικά στις νέες γενιές οι παραδοσιακοί τρόποι έχουν εντελώς διαγραφεί από την καθημερινότητα τους, τότε θα συντηρούμε ή θα προσπαθήσουμε να συντηρούμε τους παραδοσιακούς ψηφοφόρους, αλλά δεν θα κερδίσουμε καινούριους. Και αυτό θα σημαίνει μια αντίστροφη μέτρηση για τα κόμματα που δεν θα το κάνουν, διότι φεύγοντας οι παγιοί παραδοσιακοί τους ψηφοφόροι και αν δεν αναπληρώνονται από καινούριους, τότε αυτό είναι ένας βιολογικός θάνατος. Εμείς έχουμε, θεωρώ, κάνει κάποια βήματα, έχουμε σοβαρά περιθώρια βελτίωσης και θα το κάνουμε. Κύριε Ροδοκρίτου. Χαίρομαι που ο αγαπητός φίλος, ο κύριος Καρούσος, ασχολήθηκε με το ποσοστό του Δίκου και πόσον ή κατά πόσον η συμμετοχή του Δημοκρατικού Κόμματος στην κυβέρνηση το επηρεάζει θετικά ή αρνητικά. Είναι προφανές ότι δεν μας ικανοποιεί και το είπα πρώτη το ποσοστό που βλέπουμε εδώ, αλλά διερωτώ με και ο Δημοκρατικός Συναγερμός με βάση τη δημοσκόπηση έχει πτώσει. Αυτό οφείλεται σε συγκυβέρνηση, αφού είναι αντιπολιτευόμενος ο Δημοκρατικός Συναγερμός. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Να μην συγχύζουμε τα μήλα με τα πορτοκάλια. Εγώ θα επαναλάβω ότι δεν μας ικανοποιεί αυτό το ποσοστό. Θα σταθώ όμως σε κάτι που είπε ο Ανδρέας, ότι πρέπει να βεβαιωθούμε ότι το μήνυμα φτάνει στην κοινωνία. Εγώ νομίζω ότι δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Το μήνυμα των κομμάτων γενικά, είτε του Δημοκρατικού Συναγερμού, είτε του ΑΚΕΛ, είτε του Δίκου, το μήνυμα φτάνει στην κοινωνία. Δεν το πιστεύει όμως η κοινωνία. Μας ακούει, δεν είναι ότι δεν φτάνει το μήνυμα μας, βεβαίως και φτάνει. Δόξα τω Θεώ, όλα τα πολιτικά κόμματα έχουμε εφεύρει όλους τους τρόπους για να βομβαρδίζουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ, είτε με το τηλέφωνο, είτε με το ταχυδρομείο, είτε με το email, είτε με το Facebook, είτε με όλους τους τρόπους. Ακριβώς. Ναι. Δεν πείθουμε είναι το πρόβλημα. Τα μηνύματα φεύγουν, ο κόσμος δεν πιστεύει ότι αυτά που λέμε είναι έγκυρα, είναι ειλικρινή ή ότι θα τα εφαρμόσουμε. Γιατί? Επειδή έτυχε ή έγινε αυτά που τάζαμε ή λέγαμε στο παρελθόν ότι δεν έγιναν. Κοπτόμεθα όλοι για τη διαφθορά. Ποια είναι δηλαδή η δικαιοσύνη που έχει δει ο κόσμος σε αυτόν τον τόπο? Ποιοι πλήρωσαν για μικρά ή μεγάλα σκάνδαλα από το 2013 και μετά?
Μιλάμε για τα θέματα της κοινωνικής δικαιοσύνης. Νιώθει σήμερα περισσότερο κοινωνική δικαιοσύνη και αλληλεγγύη ο κόσμος από ότι πριν 5 ή 10 χρόνια. Λέγαμε ότι θα τρέξουμε για τη νέα γενιά. Δεν τρέχουμε για τη νέα γενιά. Προφανώς τα αποτελέσματα δεν είναι αυτά που θέλει η νέα γενιά να νιώσει, να εισπράξει στο δικό της το πετσί και να πιστώσει το πολιτικό σύστημα ότι την έχει στην έννοια της. Άρα τα μηνύματα τα στέλνουμε. Δεν πιστεύει ο κόσμος ότι είναι ειλικρινή. Και εκεί είναι το στοίχημα. Πρέπει όλα τα κόμματα, κατά την άποψή μου, την προσωπική και την ταπεινή, πρέπει όλοι μας επιτέλους να έχουμε το θάρρος, τη γενναιότητα, να γνωρίσουμε αυτά που δεν κάναμε και να κάνουμε ένα νέο συμβόλαιο τιμής με την κοινωνία. Ευχαριστώ. Κύριε Πελεκάνη, τελικό σχόλιο. Να τονίσω να πω ότι σήμερα τα μηνύματα που στέλνουν τα πολιτικά κόμματα προς τους ψηφοφόρους φτάνουν κοντά τους πολύ πιο γρήγορα και πολύ πιο ξεκάθαρα από ό,τι στο παρελθόν. Επομένως, ακριβώς γιατί η τεχνολογία επιτρέπει να συμβαίνει αυτό. Επομένως, θα συμφωνήσω με την κυρία Ρωτοκρίτου ότι το θέμα δεν είναι να στείλει το μήνυμα ή να φτάσει το μήνυμα στο ψηφοφόρο, στο συμπολίτη μας, αλλά ο συμπολίτης μας να πιστεί από αυτό το μήνυμα το οποίο λαμβάνει. Προφανώς οι συμπολίτες μας δεν πείθονται τόσο εύκολα και πολύ καλά κάνουν και δεν πείθονται. Θέλουν να δουν πράξεις, θέλουν να δουν πιστικές πολιτικές με επιχειρήματα, υλοποιήσιμα, ρεαλιστικά εφαρμόσιμες πολιτικές. Και πλέον έχουμε στη διάθεσή μας, αυτό βεβαίως φέρνει και μια δυσκολία μαζί του, έχουμε στη διάθεσή μας τόσους πολλούς τρόπους να επικοινωνήσουμε με τους συμπολίτες μας, οπότε θα πρέπει να αξιοποιήσουμε, και αυτό θα κάνουμε τουλάχιστον ως Εθνικό Λαϊκό Μέτωπο, να αξιοποιήσουμε όλα τα διαθέσιμα μέσα για να εξηγήσουμε τα μηνύματα που θέλουμε να στείλουμε στους ίδιους τους πολίτες. Σας ευχαριστώ θερμά όλους. Για την ενότητα Κυπριακό και Διεθνείς Εξελίξεις έχουμε τη χαρά να έχουμε στο στούντιο μαζί μας την πρόεδρο της Δεξαμενής Σκέψης Πολιτεία, κυρία Άννα Προκοπίου Κουκκίδου. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση σε αυτή την τόσο ενδιαφέρουσα έρευνα. Λοιπόν, εδώ να διευκρινίσουμε ότι η έρευνά μας έχει τρέξει από τις 10 μέχρι τις 21 Μαρτίου και αυτό σημαίνει ότι οι κάρτες που θα δούμε σε σχέση με το Κυπριακό έτρεξαν αμέσως μετά τη διάσκεψη στη Γενέβη. Και πάμε να δούμε τα αποτελέσματα. Η πρώτη ερώτηση έχει να κάνει με την αισιοδοξία των πολιτών για σημαντικές εξελίξεις στο Κυπριακό το επόμενο διάστημα. Σίγουρα ναι απαντά μόλις το 8%, μάλλον ναι 17%, μάλλον όχι 37%, σίγουρα όχι 34% και δεν απάντησε το 4%. Και πάμε στην επόμενη μας κάρτα, αισιοδοξία για λύση του Κυπριακού. Εδώ τα δεδομένα είναι ακόμα χειρότερα, θα έλεγε κανείς. 54% των πολιτών λέει ότι δεν έχει καθόλου αισιοδοξία. 29% λέει λίγο. Όχι και τόσο το 9%. Αρκετά το 7% και μόλις της 100 λέει πάρα πολύ. Κυρία Κουκκίδου. Ναι, είναι αξιοσημείωτο ότι ακόμα δεν τρέξε η έρευνα τις μέρες που γινόταν η διάσκεψη στη Γενέβη, που μπορούμε να πούμε ότι είχε ένα θετικό πρόσημο όσον αφορά τις εξελίξεις οι οποίες επιτέλους ήρθαν, διότι ήταν στον πάγο το Κυπριακό για αρκετό καιρό. Και θα περίμενε κάποιος να δει περισσότερη αισιοδοξία. Υπήρχε έτσι μια περιραίουσα ατμόσφαιρα ότι πετύχαμε κάτι χωρίς να δώσουμε ιδιαίτερα πολλά. Αλλά αυτό το κάτι δεν φαίνεται να μεταφράζεται στο μυαλό, στις συνειδήσεις των Κυπριών πολιτών ότι μας οδηγεί προς τη λύση. Και το βρίσκω πραγματικά απογοητευτικό ότι έχει χαθεί η ελπίδα. Είναι συντριπτικά τα αποτελέσματα και η διαφορά που βλέπουμε. Εγώ τουλάχιστον θα περίμενα να ήταν λίγο πιο αισιόδοξοι οι πολίτες της ελληνοκυπριακής κοινότητας. Ενδεχομένως αυτό να έχει να κάνει με το γεγονός όμως ότι το αποτέλεσμα της διάσκεψης στη Γενέβη δεν είναι κάτι χειροπιαστό. Μας πάει μέχρι τον Ιούλιο και έχουμε στην ουσία ένα διορισμό κάποιου απεσταλμένου. Θα τρέξει μια διαδικασία στο μεσοδιάστημα και θα δούμε τι θα βγει. Πάντως δεν είναι αδιέξοδο. Αυτό είναι που έμεινε στους πολίτες. Όμως να σημειώσουμε, κύριε Ζανέτο, το γεγονός ότι οι δηλώσεις του κ. Τατάρ μετά που έφυγε από τη Γενέβη, σίγουρα δεν βοήθησαν. Διότι ναι, δεν έγιναν ανοίξεις
ίσως έγινε ανοίξη, αλλά όχι συζήτηση για δύο κράτη, όπως ο ίδιος πιθανόν επιθυμούσε. Κάπου έπαιξαν το good cup, bad cup με τον κύριο Φιντάν. Βγήκε ο καλός της υπόθεσης ότι τον έβαλε στη θέση του κατά κάποιον τρόπο, αλλά όταν ήρθε πίσω στην Κύπρο, τι είπε? Εμμονή και επιμονή στις θέσεις για δύο κράτη. Άρα εκεί πιστεύω ότι κάπου χάλασε το αφήγημα της αισιοδοξίας και επιστρέψαμε πίσω στις σκληρές πραγματικότητες του Κυπριακού. Και όντως δεν υπάρχει κάτι χειροπιαστό που να ξέρουμε σίγουρα ότι μέχρι τον Ιούλιο, που πιθανόν να είναι η επόμενη συνάντηση, να υπάρξει κάτι. Θα μπορούσε να ανατρέψει αυτή την εικόνα το ενδεχόμενο να έχουμε αλλαγή στην ηγεσία της τουρκοκυπριακής κοινότητας? Δεν είναι κάτι που θα συμβεί άμεσα. Οι πιθανότητες είναι ότι ο εκλεκτός πλέον της Άγκυρας είναι ο κ. Ερχιουμάν. Το λέμε εδώ και πάρα πολύ καιρό, διότι είχαμε τις ενδείξεις. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος πήγαινε ερχόταν τους τελευταίους μήνες στην Άγκυρα, ο άνθρωπος τον οποίο κανόνιζαν συναντήσεις, briefings, τον έστειλαν και στη Νέα Υόρκη, να θυμίσουμε το Σεπτέμβριο που ήταν η Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών. Όλα τα σημάδια είναι εκεί ότι θα είναι ο επόμενος. Δεν σημαίνει όμως ότι ο κύριος Ερχιουμάν αποφασίζει για οτιδήποτε. Και από τη στιγμή που χρειάζεται τις ευλογίες της Άγκυρας για να είσαι ο ηγέτης της τουρκοκυπριακής κοινότητας, σημαίνει ότι θα υπακούσει και τις εντολές. Να τελειώσω λέγοντας το εξής, ότι η πιο σημαντική εικόνα από τη διάσκεψη της Γενέβης, κύριε Ζανέτο, ήταν η φωτογραφία που έδειχνε τον κύριο Χριστοδουλίδη και τον κύριο Φιτάν να συνομιλούν. Δηλαδή είναι οι δύο decision makers στο Κυπριακό. Ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας και ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας. Δυστυχώς, όσο και αν προσπαθούμε να προωθήσουμε το αφήγημα των δύο ηγετών που συναποφασίζουν για τις δύο κοινότητες, οι σκληρές πραγματικότητες του διεθνούς συστήματος είναι άλλες. Είναι ένα διεθνές σύστημα που επικρατούν τα κράτη και αποφασίζουν τα κράτη, και αυτό φάνηκε αυτή τη φορά από το τι συνέβη και στη Γενέβη. Ευχαριστώ πολύ. Να περάσουμε και στις επόμενες κάρτες που αφορούν τη χώρα μας και το διεθνές σύστημα, κυρίως σε ό,τι αφορά το τι αλλάζει μετά την εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ στην ηγεσία των Ηνωμένων Πολιτειών. Σε αυτή την κάρτα η ερώτηση είναι κατά πόσο οι πολίτες πιστεύουν ότι είναι προς το συμφέρον της Κύπρου. Λοιπόν, 25% των πολιτών απαντούν σίγουρα ναι, 25% απαντούν μάλλον όχι, 21% σίγουρα όχι και ένα 7% σίγουρα ναι. 22% επέλεξαν να μην απαντήσουν καθόλου. Εδώ τι βλέπουμε. Ναι, αν δούμε στην κάρτα τους ψηφοφόρους του ΑΚΕΛ, είναι ενδιαφέρον ότι 37% των ψηφοφόρων του ΑΚΕΛ βρίσκουν θετική εξέλιξη την εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ. Προσωπικά το βρίσκω κάτι έτσι στο οποίο πρέπει να σταθούμε. Και υπάρχει απεσιοδοξία, βλέποντας την κάρτα όσο αφορά τους ψηφοφόρους του DC, είναι απεσιόδοξη από την εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ. Και ο τρόπος που θα ερμηνεύω αυτήν την κάρτα προσωπικά είναι ότι, βλέποντας το πώς συμπεριφέρεται ο κύριος Τραμπ προς χώρες όπου υπάρχουν διενέξεις, δηλαδή αν δούμε τι συμβαίνει στην Ουκρανία, και έχει και μια άλλη ενδιαφέρουσα κάρτα μετά, την οποία θα σχολιάσουμε, μας δημιουργούν πάρα πολλές αμφιβολίες. Καταπατείται εντελώς το διεθνές δίκαιο, δεν τον ενδιαφέρουν οι θεσμοί, η πολυμέρεια, οι συζητήσεις στο διεθνές πλαίσιο και πηγαίνει για hard real πολιτικ ουσιαστικά ο κ. Τραμπ. Άρα τι θα συμβεί και σε εμάς όταν θα πάμε εκεί και θα λέμε για ψηφίσματα της Γενικής Συνέλευσης και του Συμβουλίου Ασφαλείας των Εθνών, θα λέμε για διεθνές δίκαιο, θα λέμε για δίκαιο της θάλασσας. Ποια θα είναι η απάντηση? Αυτά, η συμπεριφορά που είδαμε και στην περίπτωση του κυρίου Ζελένσκι. Και σίγουρα όταν έρχεσαι και κάνεις ένα βιντεάκι και προωθείς τη Ριβιέρα της Γάζας, όπου τώρα που μιλάμε σκοτώνονται άνθρωποι, χάνονται ανθρώπινες ζωές. Τι θα συμβεί αύριο αν έρθει και μας πει για τη Ριβιέρα της Αμοχώστου, παραδείγματος χάρη? Να μου πει, δώστε μου την εμένα να την κάνω ένα νέο Μαϊάμι ή Μοντε Κάρλο και ξεχάστε τα σπίτια σας. Αυτά είναι ανοησίες. Πιστεύω ότι αυτά αντανακλούνται, αυτές οι αμφιβολίες και το πόσο αμφίροπη είναι η συμπεριφορά του κυρίου Τραμπ, αντανακλούνται ακριβώς σε αυτήν την αμφιβολία που έχουν οι Κύπροι πολίτες, που θα μας βγάλει αυτή η υπόθεση, και είναι περισσότερο απεσιόδοξη παρά αισιόδοξη.
Κύριε, αν θέλετε να σχολιάσετε κάτι πρωτού πάμε παρακάτω. Σε ό,τι αφορά το Κυπριακό, εγώ θα ήθελα να πω ότι δεν αποτυπώνεται ότι ήταν μια επιτυχία ότι κρατήθηκε ζωντανό μετά από αυτό το ψυγείο το οποίο είχαν μπει οι συνομιλίες τα τελευταία χρόνια. Σίγουρα δεν βοηθάει η παρουσία Τατάρ και από εκεί και πέρα όμως θα γίνει αυτό το οποίο θα θέλει και η Τουρκία. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Άρα θα έχει ενδιαφέρον το επόμενο διάστημα. Σίγουρα δεν αποτυπώνεται ότι ήταν μια ξεκάθαρη επιτυχία αυτό το οποίο έγινε στην Γενέβη. Επιτυχία στο μέτρο της λογικής και η λογική η οποία έλεγε ότι τα τελευταία χρόνια δεν λέγαμε ούτε καλημέρα. Σε ό,τι αφορά την παρουσία Τραμπ απέναντι στο Κυπριακό, ναι, θα έχουμε και στο συμφέρον της Κύπρου. Εδώ τα πράγματα είναι λίγο ιδιαίτερα με την λογική ότι δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει. Όσο ο Τραμπ δεν ασχολείται και με το Κυπριακό, ίσως είναι και καλό. Διότι αν ασχοληθεί μπορεί να είναι μια λύση take it or leave it, όπως είδαμε για παράδειγμα στην Ουκρανία. Αποφασίζω, διατάζω και περνάω αυτό που θέλω. Είναι μια ένα νέο ρεαλιστικό τοπίο το οποίο βλέπουμε, σκληρό, πολιτικό. Έχουμε να το δούμε ίσως μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, αλλά βλέπουμε να παρακολουθούμε το ίδιο σενάριο με νέα διασκευή. Εγώ απλά να σημειώσω ότι η έρευνα έτρεξε και πριν και μετά τη διάσκεψη της Γενέβης. Μετά τη διάσκεψη είχαμε κάνει το λεγόμενο boost sample για να καλύψουμε το δείγμα με τις ερωτήσεις που αφορούσαν το Κυπριακό και τη Γενέβη. Δεν υπάρχει σημαντική διαφοροποίηση στην αισιοδοξία και στο πώς αντιμετωπίζουν τη λύση του Κυπριακού πριν ή μετά από τις εξελίξεις της Γενέβης. Και επίσης πρέπει να πούμε ότι ο δείχτης είναι σχεδόν στα ίδια ποσοστά που είχαμε πέρσι στο βαρόμετρο. Δεν παρουσιάζει διαφοροποίηση. Οι Κύπροι είναι απαισιόδοξοι, δεν θεωρούν ότι θα υπάρξει λύση του Κυπριακού. Όσον αφορά την εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ, βλέπουμε ξεκάθαρα ότι υπάρχει ένα ποσοστό το οποίο δεν γνωρίζει πώς να το αντιμετωπίσει. Δηλαδή, βλέπουμε ότι 1 στους 5 δεν μας έδωσε μια απάντηση, αν το θεωρεί θετικό ή αρνητικό. Επίσης, βλέπουμε ότι πιο θετικά τα θεωρούν οι πιο μικρές ηλικίες. Να σημειώσω ότι στην ηλικία 18-24 είναι λίγο πιο μικρό το δείγμα, επομένως είναι και λίγο πιο δεικτικά, αλλά βλέπουμε ότι αυτές οι ηλικίες αντιμετωπίζουν πιο θετικά από ότι τους πιο μεγάλους. Δηλαδή, βλέπουμε ότι το σίγουρα ναι είναι σχεδόν 1 στους 5. Μάλιστα. Αλλά είναι περισσότεροι που δεν απάντησαν όμως. Υπάρχει μια άγνοια γενικώς. Ναι, μια άγνοια της νεολαίας. Ναι, σημαντικό όμως ότι, συγγνώμη σας διακόπτω, 1 στους 5 δεν μπορούσε να τοποθετηθεί ξεκάθαρα αν είναι θετικό ή αρνητικό. Είναι σημαντικό γιατί δεν το βρίσκουμε συχνά σε κάρτες τόσο ψηλών ποσοστών του. Γιατί το δεν απαντώ είναι ένα μείγμα του δεν απαντώ και κυρίως το δεν γνωρίζω. Αυτό πήγα να πω ότι είναι πολύ πιθανό το δεν απαντώ, δεν είναι ότι. Όχι, το δεν απαντώ, αλλά δεν ξέρω τι συμβαίνει. Η συντριπτική πλειοψηφία είναι του δεν γνωρίζω, δεν μπορώ να τοποθετηθώ. Βλέπουμε ότι ο κόσμος είναι μοιρασμένος. Για πολλά θέματα δυστυχώς. Ναι. Είναι μοιρασμένος ο κόσμος. Λοιπόν, και να περάσουμε στην επόμενη κάρτα, η οποία έχει να κάνει με τη στάση του Ντόναλντ Τραμπ απέναντι σε διάφορα διεθνή ζητήματα. Την Ευρώπη, για παράδειγμα, την κόντρα που βλέπουμε να εξελίσσεται από την πρώτη μέρα της εκλογής του. Στην Ευρώπη, λοιπόν, οι πολίτες λένε ότι κατά 22% συμφωνούν με τη στάση που έχει ο Αμερικανός Πρόεδρος, 68% διαφωνούν, 10% δεν απάντησε, στο Μεξικό 15% συμφωνούν, 73% διαφωνούν, στον Καναδά 12% με 76% και τέλος, αυτό είναι αρκετά ενδιαφέρον στοιχείο, στο Ουκρανικό 44% των πολιτών που συμμετείχε σε αυτή την έρευνα συμφωνούν με τη στάση του Ντόναλντ Τραμπ έναντι 48% που διαφωνούν. Αυτό τι μας λέει, κυρία Προκοπίου? Μας λέει ότι αυτό που βλέπουμε να αποτυπώνεται στο δημόσιο διάλογο, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ότι επιτέλους πρέπει να τελειώσει αυτός ο πόλεμος. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε και έντονο το ρωσικό στοιχείο στην Κύπρο. Και τολμώ να πω ότι η προπαγάνδα του Κρεμλίνου έχει παρισφρήσει στο δημόσιο διάλογο και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Έχουμε δει ακόμα και το Φιδία Παναγιώτου να βγαίνει και να υπερασπίζεται τέτοιες θέσεις, οι οποίες αντικατοπτρίζουν ακριβώς την προπαγάνδα του Πούτιν. Εγώ θα περίμενα ένα ακόμη πιο ψηλό το ποσοστό που συμφωνούν με την πολιτική του Τραμπ. Χαίρομαι όμως ότι έχει ένα 48% το οποίο έτσι προβάλλει μια στεναρή αντίσταση σε τέτοιου είδους τακτικές, διότι ναι, μεν μπορεί όλοι να συμφωνούμε ότι πρέπει να τελειώσει ο πόλεμος.
Αλλά από την άλλη δεν σημαίνει ότι πρέπει να εξαναγκάσουμε τους Ουκρανούς να παραδώσουν τη χώρα τους ανεβόρων στους Ρώσους. Είναι η ίδια λογική, έτσι, για να το φέρουμε και στη δική μας πραγματικότητα, να έρθει κάποιος και να μας πει δεν θέλετε λύση του Κυπριακού, άρα φτάνει, θα τα πάρει όλα η Τουρκία, και να πούμε όχι, μα εμείς θέλουμε λύση, απλώς όχι τη λύση που μας έφερναν μέχρι σήμερα. Βεβαίως και θέλουμε λύση. Θέλουμε να πάμε πίσω στα σπίτια μας. Θέλουμε να φύγει η Τουρκία και μας πούν αυτά είναι ανοησίες. Θα τελειώνει εδώ η ιστορία του Κυπριακού. Άρα, ας μην κριτικάρουμε τους Ουκρανούς που υπερασπίζονται την ελευθερία τους, την ανεξαρτησία της χώρας τους και τα εδάφη τους, γιατί στη δική μας περίπτωση πιστεύω το ίδιο θα πράτταμε και εμείς και το έχουμε πράξει στο παρελθόν, θεωρώντας ότι υπερασπιζόμαστε τα συμφέροντα μας στη χώρα μας. Λοιπόν, και πάμε στην επόμενη κάρτα. Η στάση της Ευρωπαϊκής Ένωσης απέναντι στον Ντόναλντ Τραμπ θα πρέπει να είναι 23% απάντησε πιο ήπια, 16% το ίδιο, 49% πιο επιθετική, 4% να μην αλλάξει κάτι, καθόλου δηλαδή, και 8% δεν απάντησαν. Εδώ αυτή η κάρτα, να είμαστε πιο επιθετικοί απέναντι στον Τραμπ, λένε οι Κύπροι, προφανώς ενοχλήθηκαν από το... Νομίζω είναι και αυτοί έτσι δεν θα περίμεναν να ήταν τόσο έντονο το αποτέλεσμα, αλλά φαίνεται ότι οι Κύπροι θέλουν μια πιο ισχυρή Ευρώπη. Και μην ξεχνάτε ότι είμαστε ένα μικρό κράτος. Η τύχη μας μακριά από το μαντρί, από μια μεγάλη ναυαρχίδα, όπου έχουμε προσδέσει τη βαρκούλα μας και κατευθυνόμαστε σε αυτήν την ευρωπαϊκή πορεία, υπάρχει ανασφάλεια ακριβώς όταν νιώθεις ότι δεν κάνει κάτι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα, οι πολίτες θέλουν περισσότερη, όχι λιγότερη Ευρώπη, παρόλες τις εκστρατείες αντιευρωπαϊσμού που είχαμε τα τελευταία χρόνια και από παίχτες οι οποίοι είχαν επιρροή γενικότερα στο ευρωπαϊκό γίγνεσθε και στη Βρετανία, παραδείγματος χάρη, και είδαμε και τον Brexit, το οποίο βέβαια έχει αρνητικά τώρα αποτελέσματα. Άρα, εγώ το ερμηνεύω αυτόν ως περισσότερη, πιο δυνατή Ευρώπη με τσαμπουκά, με τσαγανών, η οποία πρέπει να υπερασπιστεί τα συμφέροντα των πολιτών της. Και πάμε τέλος σε ένα θέμα που μας έχει απασχολήσει αρκετά το τελευταίο διάστημα, κατά πόσο πιστεύουν οι πολίτες ότι η Κύπρος θα πρέπει να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ. Αρκετά θεωρητικό σενάριο από τη μια θα πει κανείς, αλλά από την άλλη είναι μια κουβέντα που την κάναμε αρκετά το τελευταίο διάστημα. Σίγουρα ναι απαντά το 23%, μάλλον ναι το 24%, μάλλον όχι το 17%, σίγουρα όχι το 26%, δεν απάντησε το 10%. Και εδώ έχει και ενδιαφέρον το πώς οι ψηφοφόροι των κομμάτων τοποθετούνται στο εν λόγω ερώτημα. Ναι, προφανώς οι ψηφοφόροι του DC ενστερνίζονται τις θέσεις της Αννίτας Δημητρίου και της ηγεσίας του κόμματος, και ο κύριος Αβέροφ Νεοφύτου είχε τοποθετηθεί υπέρ και προεκλογικά και βγήκε και με δηλώσεις τελευταίως. Άρα αυτή η γραμμή του κόμματος, ότι αυτό είναι μια σαφής επιλογή του χώρου της δεξιάς, του Δημοκρατικού Συναγερμού, είναι κάτι το οποίο ενστερνίζονται οι ψηφοφόροι του κόμματος. Βλέπουμε και μια παρόμοια τάση στο ΕΛΑΜ. Δεν με ξενίζει προσωπικά αυτή η στάση, όπως δεν ξενίζει ούτε και τα ποσοστά που βλέπουμε στο ΑΚΕΛ, που είναι ελάχιστα, δηλαδή μόνο 12% θεωρεί με θετικό φακόν αυτόν. Το ενδιαφέρον είναι αυτά που βλέπουμε και αφορούν το Δημοκρατικό Κόμμα, που είναι ουσιαστικά μοιρασμένοι κάπως, θα έλεγε. Είναι πολύ κοντά οι δύο τάσεις, δηλαδή υπάρχουν δύο τάσεις μέσα στο ίδιο το κόμμα, που οι μεν το βλέπουν θετικά και οι άλλοι το βλέπουν αρνητικά. Είναι ένα κόμμα που δεν φαίνεται να συμφωνούν ιδιαίτερα οι ψηφοφόροι του ποια κατεύθυνση πρέπει να ακολουθήσει η Κυπριακή Δημοκρατία. Βέβαια, όπως έχετε ήδη πει, είναι μια θεωρητική συζήτηση. Δεν είναι τόσο απλό να πούμε στο ΝΑΤΟ. Κάποιοι χαριτολογώντας δεν μπορεί να μην υπάρχει και ΝΑΤΟ σε λίγα χρόνια με όλα αυτά που συμβαίνουν με τον Ντόναλντ Τραμπ. Αλλά αυτό πιστεύω αντικατοπτρίζει κομματικές τάσεις πολύ έντονα αυτό που βλέπουμε. Κύριε, σε ό,τι αφορά το πρώτο, την πρώτη κάρτα και την πιο επιθετική στάση που θέλουν οι Κύπροι απέναντι της Ευρωπαϊκής Ένωσης απέναντι στον Τραμπ, έχει να κάνει και με το κομμάτι της ασφάλειας και αυτά που έχουν προαναγγελθεί με τον Ευρωστρατό. Αυτό θεωρητικά είναι στο θετικό τόξο και για την Κύπρο και για την Ελλάδα, όταν και εφόσον αποφασίσει η Ευρωπαϊκή Ένωση ότι τα σύνορά της πρέπει να τα προστατεύει η ίδια, άρα
τα σύνορα και της Κύπρου και της Ελλάδας, τότε παρέχει ένα μεγαλύτερο κομμάτι ασφάλειας. Σε ό,τι αφορά την επόμενη κάρτα την οποία βλέπουμε εδώ, ιδιαίτερο ενδιαφέρον έχει ότι οι μικρές ηλικίες δεν είναι τόσο θετικοί στην ένταξη της Κύπρου στο ΝΑΤΟ, όπως σε αντίθεση με τις μεγαλύτερες ηλικίες. Άρα, για το κομματικό ήταν αναμενόμενο. Σε ό,τι αφορά το ηλικιακό, δείχνει ότι έρχονται γενιές, 18 μέχρι και 34, οι οποίοι το ΝΑΤΟ τους φαίνεται κάτι αποξενωμένο, κάτι το οποίο δεν το θεωρούν τόσο χρήσιμο για την Κύπρο. Και σίγουρα πάντα σε μια θεωρητική βάση. Στη συγκεκριμένη καρτά, αυτό που εντάξει, σίγουρα το ΑΚΕΛ αναμενόμενο, ο συναγερμός, γενικά τα κόμματα είναι αναμενόμενες οι απαντήσεις. Αυτό που βλέπουμε στους μικρότερους δεν είναι τόσο ότι συμφωνούν ή διαφωνούν. Βλέπουμε ότι περίπου οι μισοί έχουν άγνοια του θέματος. Δηλαδή, είναι 4 στους 10 δεν τοποθετήθηκαν. Επαναλαμβάνω, μικρά δείγματα με. 25-34 για να δεν είναι τόσο μεγάλη διαφορά. Εντάξει, από αυτού θα πάμε και λίγο μέχρι 44, αλλά αυτό είναι άλλη ιστορία. Η μικρή, επαναλαμβάνω, αν και μικρό δείγμα το βάζουμε ενδεικτικά, γιατί είναι συνήθως η ηλικιακή ομάδα που παρουσιάζει διαφοροποιήσεις σε αρκετές κάρτες. Βλέπουμε ότι 4 στους 10 δεν τοποθετήθηκαν. Αυτό σημαίνει ότι νιώθουν μακριά από το θέμα, δεν γνωρίζουν, δεν εμπλέκονται σε αυτήν τη συζήτηση. Εξακολουθεί φυσικά να είναι υποθετική ερώτηση και όλα αυτά που βλέπουμε πιθανόν να αλλάξουν αν υπάρχουν εξελίξεις, αλλά βλέπουμε ότι ο κόσμος είναι σχεδόν πανομοιότυπα τα ποσοστά στις 4 απαντήσεις. Θα δείξει στην πορεία. Πάντως είναι ένα ερώτημα που δεν έχουμε και αρκετά συγκριτικά δεδομένα να δείξουμε. Δηλαδή τώρα αρχίζουμε να κάνουμε αυτή την κουβέντα. Εμένα εκείνο που μου κάνει λίγο απορία είναι οι ηλικίες που έχουν βιώσει πραξικόπημα τουρκική εισβολή και ήταν θεωρητικά αρνητικά προκατελημένοι εναντίον του ΝΑΤΟ και τώρα εμφανίζονται λίγο πιο θετικοί. Με βάση τα στερεότυπα πάντα που υπήρχαν στην Κύπρο. Νομίζω ότι έχουν αντιληφθεί ότι η πολιτική του να είσαι αδέσμευτος απέτυχε. Πρώτον, και δεύτερον, δεν υπάρχουν αδέσμευτοι κάπου πρέπει να ενταχθείς. Δεν υπάρχουν πολλές επιλογές. Ανήκουμε στη Δύση, δεν υπάρχει αμφιβολία. Ανοίξω κάτι, το συζητούμε πολλές φορές. Όμως, κάτι ενδιαφέρον πηγαίνοντας πίσω στις ηλικίες, αν μπορώ να προσθέσω σε αυτά που έχουν υποθεί ήδη, είναι ότι άλλες ακαδημαϊκές έρευνες που έχουμε κάνει στο παρελθόν, όσον αφορά το Κυπριακό, βλέπουμε ότι οι Ελληνοκύπροι νέοι δεν ενδιαφέρονται για το Κυπριακό. Ούτε τους ενδιαφέρει η λύση του Κυπριακού, ούτε αντιλαμβάνονται πολλά πράγματα. Δεν μπαίνουν στη διαδικασία να σκεφτούν πώς θα αλλάξει η ζωή τους με μια λύση του Κυπριακού, ενώ αντίστοιχα, όταν τρέχαμε την ίδια έρευνα και ποιοτική και ποσοτική στην τουρκοκυπριακή κοινότητα, βλέπαμε ότι οι Τουρκοκύπροι νέοι είχαν τρομερό ενδιαφέρον στο να λυθεί το Κυπριακό, γιατί αυτούς ήταν το διαβατήριο προς τον έξω κόσμο. Μια αλλαγή στη ζωή τους, η οποία θα έφερνε κάποια θετικά αποτελέσματα. Και έλπιζαν πολύ περισσότερο σε αυτόν, το μελετούσαν, το έψαχναν, τους πονούσε περισσότερο. Και έτσι είναι ένα ενδιαφέρον φαινόμενο, θα έλεγα, το πώς αντιμετωπίζουν οι νέοι στην ελληνοκυπριακή κοινότητα και οι νέοι στην τουρκοκυπριακή κοινότητα το ίδιο ζήτημα όσον αφορά στο Κυπριακό. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Κουκκίδου. Να είστε καλά. Λοιπόν, σε αυτή τη συγκυρία, κύριοι, νομίζω να ανοίξουμε και το κεφάλαιο του τέως Γενικού Ελεκτή, του Οδυσσέα Μιχαηλίδη, για τον οποίο η έρευνά μας έχει βρει κάποια πολύ σημαντικά ευρήματα και έχουμε και τη χαρά να το φιλοξενούμε στο στούντιο σήμερα μαζί μας. Κύριε Μιχαηλίδη, καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και είμαι βέβαιος ότι θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε και να συζητήσουμε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα και θέματα τα οποία σίγουρα απασχολούν τους πολίτες. Λοιπόν, θα θέλαμε να κάνουμε αρχή με το τι προβληματίζει σήμερα τους πολίτες στην Κύπρο. Λοιπόν, και υπάρχει μια συγκεκριμένη κάρτα που είναι πολύ ενδεικτική. Ποιο είναι το σημαντικότερο πρόβλημά σας στην καθημερινότητα σήμερα. Και βλέπουμε, για παράδειγμα, ότι η ακρίβεια παραμένει ένα σημαντικό θέμα. Μάλιστα, από 38% που ήταν πέρσι, 48% των πολιτών λένε σήμερα ότι είναι το σημαντικότερο ζήτημα που τους απασχολεί. Είναι το θέμα των οικονομικών δεδομένων, το μεταναστευτικό που έχει μειωθεί λίγο, το θέμα της εγκληματικότητας που επίσης έχει μειωθεί και φυσικά άλλα ζητήματα που δεν καταγράφονται.
Ωραία, αυτή η κάρτα, κύριε Ζανέτο, αποτυπώνει αυτό που μπορεί να αντιληφθεί ο κάθε ένας από εμάς όταν συζητά με τους πολίτες. Είναι δεδομένο και είναι κάτι το οποίο σίγουρα βιώνουν οι πολίτες, ότι το θέμα της ακρίβειας, η οποία έχει πάρα πολλές πτυχές, και την πτυχή στο καλάθι του νοικοκυριού, και αυτή η ψευδαίσθηση την οποία φαίνεται ότι προσπαθεί να δώσει η κυβέρνηση, ότι σε φάσεις μείωσης του πληθωρισμού τα πράγματα βελτιώνονται. Δεν βελτιώνονται τα πράγματα, γιατί προφανώς μείωση πληθωρισμού δεν σημαίνει ότι επιστρέφουμε στις τιμές που ήταν παλαιότερα. Άρα και γενικά στο καλάθι του νοικοκυριού και σε ειδικά αγαθά όπως είναι η στέγαση, στην οποία είχα και την ευκαιρία να αρθρογραφήσω για αυτό το θέμα, υπάρχει πλήρης αποτυχία στον σχεδιασμό της κυβέρνησης, και αυτό οφείλεται, πιστεύω, στο γεγονός ότι αντί να στοχεύσεις πραγματικά στην επίλυση του προβλήματος, ουσιαστικά αφουγκράζεται τις ανάγκες ακόμη και σε αυτόν τον τομέα των επιχειρηματιών ανάπτυξης γης, και στο θέμα της ενέργειας, όχι μόνο γιατί δεν έχει καταφέρει να επιλύσει αυτά τα προβλήματα που έχουν σχέση με την έλευση του φυσικού αερίου. Αντίθετα, διαβάζουμε για ενέργειες τις οποίες δρομολογεί σε σχέση με το βασιλικό, οι οποίες αποδεικνύουν ότι ουσιαστικά συνεχίζουν με το ίδιο μοτίβο στα σκάνδαλα της προηγούμενης κυβέρνησης, αλλά και σε αυτή την τραγική κατάληξη που έχει αυτό το πρόγραμμα φωτοβολταϊκά για όλους, που βλέπουμε ότι η κατάσταση είναι τόσο τραγική, ώστε μάλιστα άρχισε, έχω διαπιστώσει και από το δικό μου σπίτι, ότι άρχισε πλέον η διακοπή της σύνδεσης με το σύστημα να γίνεται ακόμη και καθημερινές, ενώ πρώτα ξεκίνησαν τα Σαββατοκυριακά. Άρα υπάρχει μια αποτυχία της κυβέρνησης να επιλύσει αυτό το πολύ σοβαρό πρόβλημα το οποίο οι πολίτες νιώθουν, και δεν είναι τυχαίο, κύριε Ζανέτο, που και οι στατιστικές δείχνουν ότι το ποσοστό των συμπολιτών μας, οι οποίοι είναι σε αυτό που λέμε κινδυνεύουν και είναι στα όρια της φτώχειας, είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, και είναι λοιπόν κανείς να διαρωτάται πώς μπορεί η κυβέρνηση να βγαίνει κάθε λίγο. Πριν 1-2 μέρες είδα πάλι αναρτήσεις του Προέδρου της Δημοκρατίας και να υπαρηφανεύεται ότι οι δείχτες έχουν βελτιωθεί. Οι δείχτες δεν έχουν βελτιωθεί, και ακόμη και κάποιοι που έχουν βελτιωθεί δεν αντικατοπτρίζουν αυτό το οποίο βιώνουν οι συμπολίτες μας. Λοιπόν, υπάρχει ακόμα μια κάρτα που είναι ενδιαφέρουσα και αφορά στην εμπιστοσύνη των πολιτών στους θεσμούς. Και βλέπουμε εδώ ότι σε σχέση με το θεσμό του Γενικού Ελεγκτή, πέρσι το ποσοστό ανερχόταν σε 46%, φέτος είναι στο 30%. Θα ήθελα ένα σύντομο σχόλιο από εσάς για αυτό το έβριμα. Πρέπει να σας πω, κύριε Ζανέτο, το συγκεκριμένο έβριμα πραγματικά με θλίβει. Γιατί την ελεγκτική υπηρεσία τη νιώθω πραγματικά σαν, και την ένιωθα και εξακολουθώ να την νιώθω, σαν το δεύτερο μου σπίτι. Είναι με μεγάλη λύπη που έχω δει γενικά και σε κάποια άλλη δημοσκόπηση, και αυτό που μου δείχνετε τώρα εσείς, αυτή την πολύ απογοητευτική κατάσταση. Οι πρώην συνάδελφοι γνωρίζω ότι ήξεραν και ξέρουν να κάνουν εξαιρετική δουλειά. Είναι λοιπόν θλιβερό αυτό στο οποίο έχουμε καταλήξει, και είναι σημαντικό να σχολιάσω, κύριε Ζανέτο, σε αυτή την κάρτα και μια παρεμφερή πτυχή που έχει σχέση με το θέμα της νομικής υπηρεσίας. Αυτά τα ποσοστά τα οποία υπολείπονται της αξιοπιστίας της νομικής υπηρεσίας, τα οποία υπολείπονται, είναι στο επίπεδο είναι χειρότερα και από το Κοινοβούλιο, από ό,τι βλέπω. 18% το Κοινοβούλιο, ένας ανεξάρτητος θεσμός ο οποίος έπρεπε να στέκει ψηλά στη συνείδηση των πολιτών, αποδεικνύει πόσο σαθρά ήταν τα επιχειρήματα της νομικής υπηρεσίας, η οποία προσπαθούσε να φορτώσει αυτή την κακή της εικόνα σε μένα προσωπικά, με το επιχείρημα ότι η ανάδειξη θεμάτων τα οποία ήδη διαχειριζότανε έβλαπτε την εικόνα της, και όχι, για παράδειγμα, ο τρόπος με τον οποίο διαβεί ο Γενικός Εισαγγελέας και το ότι βγαίνει και γλεντά έξω με τον τέος Πρόεδρο της Δημοκρατίας, η συνεχής επίκληση του δημοσίου συμφέροντος για να αναστέλλονται ποινικές διώξεις, τα οποία οι πολίτες καταλαβαίνουν.
Και αντί λοιπόν η νομική υπηρεσία να αντιληφθεί ότι αν θέλει να βελτιώσει την εικόνα της θα πρέπει να αλλάξει στάση ζωής, αυτό που ισχυριζόταν ήταν ότι αυτή η κάκιστη της εικόνα, γιατί πρόκειται περί κάκιστης εικόνας, οφειλόταν σε μένα. Έχει πέραν των 6 μηνών που έχω αποχωρήσει από την ελεκτική υπηρεσία και αν βλέπουμε κάτι είναι μια μικρή επιδείνωση ή σταθεροποίηση σε αυτή την κακή εικόνα. Λοιπόν, και τώρα, σε ό,τι αφορά τη δημοτικότητά σας. Τα ευρήματα επίσης είναι αρκετά σημαντικά. Βλέπουμε, για παράδειγμα, ότι οι θετικές απόψεις για το πρόσωπό σας ανέρχονται στο 59%, 20% ουδέτερες απόψεις και 17% αρνητικές. Αυτό τι σημαίνει για σας? Σημαίνει μεγάλη ευθύνη, κύριε Ζανέτο, και αντιλαμβάνομαι αυτή την ευθύνη. Ευχαριστώ τους πολίτες. Πιστεύω ότι και αυτό αποδεικνύει ότι οι πολίτες έχουν αισθητήριο, καταλαβαίνουν ποιος τους μιλά με ειλικρίνεια και έχουν την ικανότητα να ξεχωρίζουν το αληθινό από το υποκριτικό και το ψεύτικο. Αυτό για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτή η άποψη της κοινωνίας σίγουρα με επιφορτίζει με ένα μεγάλο βάρος, το οποίο αντιλαμβάνομαι, και πρέπει να σας πω ότι αυτή την εικόνα, την οποία δείχνει η δημοσκόπησή σας και έχουν δείξει και κάποιες άλλες, την βιώνω, γιατί έχω καθημερινά επαφές με πάρα πολύ κόσμο και τη βιώνω αυτή την εικόνα και είναι λοιπόν κάτι το οποίο αντικατοπτρίζει αυτό που και εγώ νιώθω έχοντας αυτή την πολύ στενή επαφή με τους πολίτες. Ευθύνη και βάρος, θα έλεγε κανείς, όμως αναλαμβάνεται όταν μπεις στο στίβο της πολιτικής. Και κάναμε μία εικασία στο σενάριο που δημιουργούσατε ένα κόμμα και οδεύαμε προς τις βουλευτικές εκλογές την ερχόμενη Κυριακή. Θα ήθελα το σχόλιο σας και αν και εφόσον εσείς είστε έτοιμος να κάνετε ένα τέτοιο βήμα. Είναι κάτι, κύριε Ζανέτο, το οποίο εξετάζουμε κάποιους στενούς συνεργάτες, εξετάζουμε πάρα πολύ επισταμένα. Ουσιαστικά αυτό που θέλουμε να αντιληφθούμε και τέτοιες δημοσκοπήσεις όπως τη δική σας είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο, είναι να αντιληφθούμε αν πράγματι η κοινωνία των πολιτών θα ήθελε να βρει διέξοδο σε ένα κόμμα το οποίο ακριβώς δεν θα εκφράζει αυτό το παλαιοκομματικό και συστημικό, αλλά κάτι καινούριο, όπως έμαθαν οι πολίτες τόσα χρόνια να αναζητούν, όπως φαίνεται. Αυτό λοιπόν το οποίο αξιολογούμε είναι ακριβώς αυτό το οποίο δείχνει και αυτή η κάρτα. Δηλαδή, κατά πόσο η δημιουργία κάποιου καινούριου κόμματος θα ήταν πράγματι μία διέξοδος για τους πολίτες. Εάν, και πρέπει να πω ότι και αυτή η δημοσκόπηση και άλλες παρόμοιες και σε αυτόν τον τομέα, αυτά τα μηνύματα τα οποία εισπράττω και εισπράττουμε με τους συνεργάτες από τους πολίτες είναι θετικά, είναι κάτι το οποίο σίγουρα θα λάβουμε πολύ σοβαρά υπόψη. Οι αποφάσεις μας θα ληφθούν, πρέπει να πω, σύντομα. Ελπίζουμε ότι μέχρι το τέλος της Άνοιξης να έχουμε πάρει τις αποφάσεις μας σχετικά με αυτό το θέμα το οποίο με ρωτήσατε. Λοιπόν, κύριε Ντάλτα. Εμείς είδαμε 7% χωρίς αναγωγή, 9% με αναγωγή. Και θα ήθελα να βάλω και στο παιχνίδι και τον Γιώργο, εάν υπάρχει τέτοιο προηγούμενο στην Κύπρο, να έρθει κάποιος εκτός πολιτικής και να κάνει μια τέτοια εκοφαντική παρουσία, θα λέγαμε. Πόσο θα αλλάξει όταν και εφόσον ανακοινωθεί και επίσημα. Και κύριε Μιχαηλίδη, πότε πιστεύετε ότι θα είστε έτοιμος? Είπατε σύντομα μεν, και για ποιες ανακοινώσεις? Το σύντομα είναι, ελπίζω, μέχρι το τέλος της Άνοιξης, άρα τους επόμενους 2 μήνες, να έχουμε καταλήξει και αυτό που εννοώ είναι, όπως με είχε ρωτήσει και ο αγαπητός Νικόλας, είναι για το ενδεχόμενο να δημιουργήσουμε κόμμα με την προοπτική να συμμετάσχουμε στις βουλευτικές εκλογές του 2026. Αυτό λοιπόν είναι τώρα αυτό που μας απασχολεί ως ένας σημαντικός σταθμός για την πολιτική ζωή του τόπου. Οι βουλευτικές εκλογές είναι σίγουρα κάτι πάρα πολύ καθοριστικό. Η Βουλή
έχει ένα εξαιρετικά σημαντικό ρόλο και για τη ζωή των πολιτών και για τον έλεγχο της εκτελεστικής εξουσίας και για την προώθηση ή μη προώθηση νομοσχεδίων που κάποια εκτελεστική εξουσία θα ήθελε να προωθήσει. Άρα είναι ένας πολύ σημαντικός σταθμός ο Μάιος του 2026 και αυτό ακριβώς είναι που εξετάζουμε αυτή τη στιγμή. Γιώργο, να πάμε και στην κάρτα για να δούμε τις εισρωές και να μας εξηγήσεις λίγο. Να απαντήσουμε του κύριου Νταλτά. Καταρχήν πρέπει να συνειδητοποιήσουμε και να σημειώσουμε ότι δεν υπάρχει επίσημη εξαγγελία για ακόμα από τον κύριο Μιχαηλίδη, που είναι σημαντικό. Είναι αρκετά σημαντικό ποσοστό. Πάντα καταγράφουμε τουλάχιστον στις τελευταίες αναμετρήσεις, καταγράφουμε την ανάγκη του κόσμου, όπως είπαμε, για νέα κόμματα. Για να κάνουμε μια σημείωση, όπως είπαμε και πριν στην εκπομπή, όσοι μας έλεγαν ότι θέλουν κάτι νέο να ψηφίσουν, τους ρωτούσαμε αν μπορούν να γίνουν πιο συγκεκριμένοι. Και το ποσοστό που βλέπετε μας απάντησε ότι θα ήθελε να δει έναν κόμμα από τον κύριο Μιχαηλίδη. Είναι αρκετά σημαντικό ποσοστό. Και ναι, δεν παρουσιάζεται συχνά κάποιο νέο κόμμα πριν την εξαγγελία ακόμα επίσημης υποψηφιότητας να παρουσιάζει αρκετά μεγάλα ποσοστά. Λοιπόν, να δούμε και τα ποσοστά από τις εισρωές που έχει από τα υφιστάμενα κόμματα ο κύριος Μιχαηλίδης. Γιώργο, αν μπορείς να σχολιάσουμε λίγο αυτή την κάρτα. Καταρχήν, να υπενθυμίσουμε ότι αυτό που βλέπουμε σημαίνει ότι από όσους μας είπαν ότι ψηφίζουν στον συναγερμό, το 3% προτίθεται να μετακινηθεί προς τον κύριο Μιχαηλίδη, αντιστοίχως από το ΑΚΕΛ, το ΔΙΚΟ και το ΕΛΑΜ. Υπενθυμίζω ότι σημειώνουμε τα 4 πιο μεγάλα κόμματα, γιατί υπάρχει εικόνα και για τα πιο μικρά, όμως επειδή είναι λίγο πιο μικρά τα δείγματα, δεν θα ήταν και πολύ σωστό στατιστικά να το κάνουμε. Βλέπουμε όμως ότι παίρνει και αρκετό σημαντικό ποσοστό από άτομα τα οποία είχαν τηρήσει αποχή στις προηγούμενες. Το κανένας σημαίνει ότι στις προηγούμενες βουλευτικές εκλογές δεν είχα ψηφίσει. Που σημαίνει ότι υπάρχει και εκεί ένα πεδίο το οποίο μπορεί να αντιληφθούν ψήφοι. Βλέπουμε ένα σημαντικό ποσοστό από το ΔΙΚΟ, καθόλου αμεληταίο το ποσοστό του ΑΚΕΛ, γιατί ένας στους 10 αγγελικούς δείχνει ότι θα προτιμούσε τον κύριο Μιχαηλίδη. Και ένα πιο μικρό ποσοστό από το συναγερμό που εξακολουθεί να είναι σημαντικό και πρέπει να ληφθεί υπόψη. Λοιπόν, ένα σύντομο καταληκτικό σχόλιο, κύριε Μιχαηλίδη. Σίγουρα ενδιαφέρουσα και αυτή η κάρτα, γιατί έχει και αυτή, δείχνει και αυτή τη δική της, τα δικά της δεδομένα. Αυτό που θα μπορούσα να πω, κύριε Ζανέτο, και στους υπόλοιπους που είναι εδώ, είναι ότι σίγουρα εφόσον αποφασίσουμε ότι θα προχωρήσουμε με την εξαγγελία κάποιου κόμματος, το οποίο εφόσον το πράξουμε σίγουρα θα είναι για να συμμετάσχει και στις εκλογές, γιατί αυτό είναι απόλυτα συνυφασμένο, ένα κόμμα υπάρχει για να συμμετέχει στις πολιτικές διεργασίες. Η προσπάθειά μας θα είναι να απευθυνθούμε γενικά στην κοινωνία των πολιτών και να δώσουμε κάποια εναλλακτική επιλογή οριζόντια και χωρίς αποκλεισμούς, να είναι μια συμπεριληπτική προσπάθεια και εφόσον αποφασίσουμε να το κάνουμε, σίγουρα η προσπάθεια θα είναι λοιπόν να πείσουμε ότι οι πολίτες μπορεί να έχουν μια εναλλακτική επιλογή η οποία θα αντιλαμβάνεται καλύτερα τα προβλήματα τα οποία βιώνουν οι πολίτες, και είναι πάρα πολλά αυτά τα προβλήματα, και ότι μπορεί με βασικό εργαλείο τον ορθολογισμό και το όραμα για το μέλλον να έχουν μια εναλλακτική επιλογή. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω κάτι τελευταίο. Εάν, κύριε Μιχαηλίδη, έχετε απορρίψει κάποια πρόταση από ένα κόμμα για να εισχωρήσετε σε αυτό, και εάν η ανάγκη για το καινούριο σας πηγαίνει προς τα εκεί, αλλά από την άλλη το να μπείτε σε ένα κομματικό μηχανισμό που υπάρχει σε παγκύπριο επίπεδο θα σας δώσει και μία ακόμα περισσότερη όθηση από τα νούμερα τα οποία μόλις βλέπουμε. Το να συμμετάσχω σε υφιστάμενο κομματικό σχηματισμό δεν είναι καθόλου στις σκέψεις μου, δεν υπάρχει καθόλου τέτοιο ενδεχόμενο. Και ο λόγος είναι γιατί δεν είναι κριτήριό μου. Δεν γυρεύω κάποια δουλειά να μπω για να... ούτε με απασχολεί καν αυτό το θέμα. Δεν είναι αυτό το θέμα. Αυτό το οποίο θέλω είναι να εξετάσουμε λοιπόν είναι κατά πόσο η δημιουργία ενός νέου κόμματος, το οποίο ακριβώς όπως εξήγησα προηγουμένως δεν θα είναι στο μοτίβο και στην κουλτούρα των υφιστάμενων κομμάτων, θα είναι κάτι καινούριο, και όταν λέω κάτι καινούριο θα έχει
τον αέρα αυτού που είπα πριν, του καθαρού, του ορθολογικού, που έχει επίκεντρο τον πολίτη, που πιστεύω ότι τα κόμματα δεν έχουν καταφέρει να πείσουν τους πολίτες ότι αυτοί είναι στο επίκεντρό τους. Άρα αυτό θέλουμε να εξετάσουμε και σε καμία περίπτωση δεν σκοπεύω να προσχωρήσω σε υφιστάμενο κόμμα, γιατί αυτό απλώς θα σημαίνει ότι γυρεύω έναν τρόπο να εκλεγώ βουλευτής, που δεν είναι καθόλου αυτό στις ανησυχίες μου. Και μία ακόμα ερώτηση, διότι δεν έχουμε εκπροσώπους των άλλων κομμάτων μαζί σας, για να κάνουμε λίγο το δικηγόρο του διαβόλου. Το ένα είναι, με αυτά τα οποία λέτε, σημαίνει ότι όλα τα υπόλοιπα κόμματα είναι μέσα στη διαφθορά και δεν εκφράζουν οτιδήποτε καινούριο. Καθολικά 100%. Και το δεύτερο, ορισμένοι πολιτικοί σας πλέον αντίπαλοι αναφέρουν ότι είναι ωραία να τα λέει κάποιος έξω από το χορό και όταν μπει μέσα στην πολιτική, τότε θα αντιπαρατεθούμε σε πολιτικό επίπεδο και λόγο. Καταρχήν, σίγουρα δεν μίλησα για θέμα διαφθοράς και ούτε υπονοώ ότι όλα τα κόμματα είναι διεφθαρμένα. Ακόμη και σε αυτόν τον τομέα υπάρχει σίγουρα διαβάθμιση μεταξύ των κομμάτων. Αυτό που είναι παραδεκτό και το είναι καλά εμπεδομένο στη συνείδηση των πολιτών είναι ότι υπάρχει μια έντονη πελατειακή σχέση μεταξύ των κομμάτων και των ψηφοφόρων τους, κάτι το οποίο θεωρώ ότι δεν βοηθά στην λήψη ακριβώς ορθολογικών αποφάσεων, γιατί τα κόμματα ενεργούν στη βάση αυτού του στενού κριτηρίου, γιατί έτσι έχουν μάθει να ενεργούν. Και όσον αφορά λοιπόν και την ενδεχόμενο ισχυρισμό των κομμάτων ότι όταν μπει στην πολιτική είσαι υποχρεωμένος να ακολουθήσεις περίπου αυτό το καλούπι, η δική μου άποψη είναι ότι δεν ισχύει αυτό το πράγμα και το να σκέφτεσαι και να ενεργείς, έτσι να το πω, με έναν τρόπο διαφορετικό, πιστεύω ότι τουλάχιστον το απέδειξα όταν ήμουν στην ελεκτική υπηρεσία. Και δεν είναι, πιστεύω, τυχαίο και αυτό που είδαμε πριν για την αξιοπιστία του θεσμού της ελεκτικής υπηρεσίας, δεν είναι, πιστεύω, τυχαίο που οι πολίτες αντιλαμβάνονταν ότι το αν είσαι συστημικός ή όχι δεν το κάνει ο θεσμός που υπηρετείς, αλλά ο τρόπος με τον οποίο υπηρετείς αυτό το θεσμό. Άρα ένας θεσμός όπως του Γενικού Ελεκτή, ο οποίος εξ ορισμού κάποιος μπορεί να πει ότι είναι εξόχως συστημικός, οι πολίτες αντιλήφθηκαν ότι μπορεί κάποιος να τον υπηρετήσει χωρίς να υπηρετεί το σύστημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταληκτικά, το δεύτερο βαρόμετρο. Σε κάποια σημεία υπάρχουν ομοιότητες. Σε κάποια άλλα υπάρχουν σημαντικές διαφορές. Το μέλλον διακρίνεται αρκετά ρευστό σε ό,τι αφορά το πολιτικό σκηνικό. Και θα συνεχίσει να είναι ρευστό, όπως φαίνεται, τουλάχιστον μέχρι τις εκλογές που θα έχουμε σε ένα χρόνο και κάτι από σήμερα. Συνοπτικά, τι κρατάμε? Την εκοφαντική παρουσία πλέον του Οδυσσέα Μιχαηλίδη και του κόμματος, το οποίο έρχεται τις επόμενες εβδομάδες. Αλλάζει το πολιτικό σκηνικό. Το αν κρατήσει και δεν ξεφουσκώσει, θα το δούμε στην πορεία. Σίγουρα θα είναι εκεί. Με τα νούμερα που είδαμε σήμερα ή όχι, πάντως σίγουρα θα παίξει ένα πολύ μεγάλο ρόλο και έχει μια μεγάλη απήχηση στην κοινωνία. Το δεύτερο, σε σχέση με το πολιτικό βαρόμετρο που είχαμε πριν ένα χρόνο, την θετική εικόνα, την θετικότερη εικόνα της κυβέρνησης σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά και κυρίως τα πολύ μεγάλα θέματα όπως ήταν το μεταναστευτικό, όπως είναι το κομμάτι το κυπριακό και θα πρέπει να στρέψει την προσοχή της και στα θέματα της καθημερινότητας. Και το κυριότερο που βγήκε και από τη συζήτηση που είχαμε τους εκπροσώπους των κομμάτων, ότι τα κόμματα έχουν λάβει το περιβόητο μήνυμα το οποίο ακούμε εδώ και χρόνια, αλλά δυσκολεύονται, ενώ το έχουν ακούσει, να υλοποιήσουν στην πράξη αυτή την αλλαγή και να την περάσουν στην κοινωνία. Αν θα τα καταφέρουν, θα ξέρουμε σε περίπου 13-14 μήνες από σήμερα. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Ντάλτα. Είναι θέμα λανθασμένης επικοινωνίας ή είναι θέμα πολιτικής επάρκειας και δυνατότητας υλοποίησης αυτών που λένε? Διότι υπήρχε μια συζήτηση γι' αυτό. Νομίζω είναι ένας συνδυασμός και σίγουρα επικοινωνίας. Και όπως είπε και η κυρία Ερωτοκρίτου, ότι το μήνυμα
το έχουν λάβει. Τα πρόσωπα όμως είναι τα ίδια. Ο κόσμος έχει βαρεθεί να βλέπει τους ίδιους και τους ίδιους τόσα χρόνια. Άρα η ανανέωση πρέπει να περάσει και σε επίπεδο προσώπων, αλλά και λογικής. Άρα το θέλουν να το περάσουν, δυσκολεύονται, θέλουν φρέσκα πρόσωπα που δεν βρίσκουν και η αλήθεια είναι δύσκολα κάποιος ο οποίος είναι ικανός με μεγάλη απήχηση θα αφήσει τη δουλειά του για να πάει να ασχοληθεί με την πολιτική. Έχει απαξιωθεί σε τέτοιο βαθμό που θα δυσκολευτεί να βρει κίνητρο για αυτό. Άρα τα κόμματα έχουν την ευθύνη να καταφέρουν να παρουσιάσουν φρέσκα πρόσωπα, να έχουν απήχηση στην κοινωνία και κυρίως να δείξουν ότι ακούν την κοινωνία, όχι στη θεωρία, αλλά πραγματικά στην πράξη. Αλλά όσο βλέπουμε τα κόμματα να μην παίρνουν σκληρές αποφάσεις, όριο θητιών, ακόμα και για επιδόματα, ακόμα και τις επιχορηγήσεις τους. Άρα, εδώ ακούσαμε και για αύξηση των εδρών στη Βουλή. Αδιανόητα πράγματα. Άρα, στέλνοντας αυτά τα μηνύματα, θα πρέπει να το δουν και στην πράξη αν μπορούν να το γυρίσουν το παιχνίδι ή οτιδήποτε φρέσκο βγαίνει, είτε είναι λίγο πιο παλιά οφηδείας. Το Volt που είδαμε στις πρώτες δημοσκοπήσεις πολύ πιο ψηλά, σήμερα πιο χαμηλά. Και το κόμμα κίνημα του Οδυσσέα Μιχαηλίδη θα παίρνουν ένα μεγάλο κομμάτι από την πίτα. Γιώργο Βρίκη, το επόμενο Red Wolf The PR βαρόμετρο θα είναι σε ένα χρόνο. Θα μπορούσες να κάνεις μια πρόβλεψη για το τι θα βρούμε μετά από ένα χρόνο? Καταρχήν, ο επόμενος χρόνος θα είναι πολύ διαφορετικός. Θα είμαστε πολύ κοντά στις εκλογές. Ναι. Θα έχουμε αρκετά διαφορετικό σκηνικό. Απλά αυτό που βλέπουμε είναι εξακολουθεί ο κόσμος να έχει τα ίδια προβλήματα με πέρσι. Η ακρίβεια και το οικονομικό τον απασχολεί. Επίσης, εξακολουθούμε να βλέπουμε την ανάγκη του κόσμου για κάτι καινούργιο όσον αφορά τη ψήφο του. Ας μην ξεχνούμε ότι στις προηγούμενες βουλευτικές εκλογές υπήρχε ένα μεγάλο ποσοστό που ξεπερνούσε το 10% σε καινούριους σχηματισμούς και κόμματα, το οποίο δεν μπόρεσε να μπει στη Βουλή γιατί είχε σπάσει σε 5-6 διαφορετικούς σχηματισμούς. Βλέπουμε τον, όπως είπε ο κ. Ντάρτας πολύ σωστά, βλέπουμε τον Οδυσσέα Μιχαηλίδη να μπαίνει στη σκηνή δυναμικά και απομένει να δούμε κατά πόσον όταν και εφόσον αποφασίσει και αν θα ανακοινώσει ότι θα είναι υποψήφι με τον οποιοδήποτε σχηματισμό, πλέον πόσο θα φθαρεί μέσα από την προεκλογική ή αν θα μπορέσει να κρατήσει ή να αυξήσει τα ποσοστά του. Βλέπουμε τα παραδοσιακά κόμματα να χάνουν ποσοστά. Βλέπουμε ότι είναι σε χαμηλές πτήσεις, ας το πούμε. Φυσικά, όπως είπαμε και πριν, υπάρχει πέρα από ένα χρόνο, πρέπει να σχηματιστούν τα ψηφοδέλτια, να ξεκινήσει η προεκλογική. Του χρόνου θα έχουμε πολύ καλύτερη εικόνα, θα είμαστε πολύ κοντά στις εκλογές. Θα δείξει. Δύσκολη πρόβλεψη. Σας ευχαριστώ για τους δύο που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστώ και τη μεγάλη ομάδα της Red Wolf The PR για όλη τη βοήθεια ούτως ώστε να βγει αυτή η παραγωγή στον αέρα. Καλή συνέχεια σε όλους.